Λοιπόν, καλησπέρα. Χαίρετε. Χαίρετε. Κάνετε. Έψαξα, βρήκα παιδιά, κοπέλα με μηχανή που έχει γυρίσει σε διάφορες χώρες του εξωτερικού και τραβηγμένες χώρες. Τραβηγμένες τι εννοείς δηλαδή? Τώρα δεν είναι εύκολο μια κοπέλα να πάρει με τη μηχανή να πάει στην Ινδία βόλτα. Α, εντάξει. Γιατί τα μάθαμε και αυτό. Με άλλες δύο φίλες σου είχες πάει Ινδία. Σωστά. Λοιπόν, ένα όνομα. Πολυτίμη Μπόσνου. Πολυτίμη. Σωστά. Έτσι βγαίνει το όνομα αυτό ή είναι από κάπου? Έτσι βγαίνει, ήταν της γιαγιάς μου και έτσι μένει. Και έτσι παραμένει. Έτσι παραμένει. Έτσι παραμένει. Λοιπόν, πάμε από την αρχή. Πώς σου μπήκε το μικρόβιο με τις μηχανές? Μπορώ να πω ότι και εγώ το έχω συνειδητοποιήσει καλά. Είχα μία Βέσπα, την έχω πει την ιστορία αρκετές φορές, 10 χρόνια και έκανα όλες μου τις μετακινήσεις μέσα στην Αθήνα όπου ζω, αλλά δεν είχα δίπλωμα. Οπότε, ναι. Οπότε κάποια στιγμή ήρθε η ώρα να πάρω δίπλωμα, γιατί δεν με ασφαλίζαν οι ασφαλιστές κτλ. Και είπα να κάνω κάποια μαθηματάκια σε κανονική μοτοσυκλέτα και έτσι ξεκίνησε ο μεγάλος έρωτας. Κάνω λίγα μαθήματα, ήταν και αναβνοβόλος ο έρωτας, λέω αυτό θέλω στη ζωή μου. Πήρα το δίπλωμα και έτσι ξεκίνησε μια ιστορία που ακόμα δεν έχει τελειώσει και εύχομαι να μην τελειώσει ποτέ. Και προχωράμε τώρα. Ξεκινάμε το μικρόβιο σιγά σιγά, πώς αρχίσεις τις βόλτες, τα ταξίδια. Ναι. Σε παρέσυρε κάποιος, σου είπε πάμε βόλτα ταξίδι ή το είχες από Δεν με παρέσυρε ποτέ κανένας στα πρώτα βήματα μου τουλάχιστον. Μάλιστα αισθάνθηκα και πολύ μόνη. Τέλος πάντων πήρα το δίπλωμα, πούλησα τη Βέσπα, ήταν αυτόματη, μ' αρέσαν οι ταχύτητες στη μηχανή και πάω και κλείνω μια μηχανή πριν το παραλάβω το δίπλωμα. Οπότε με την παραλαβή την παίρνω και αρχίζω να κινούμαι μέσα στην Αθήνα σε πολύ μικρές αποστάσεις, της τάξης των 7-8 χιλιόμετρων που απήχε η δουλειά μου τότε από το σπίτι μου. 7 να πάω, 7 να έρθω. Κατόρθωμα. Την άλλη μέρα τα ίδια. Ήταν και καλοκαίρι, τέλος Ιουλίου και είχα αδειάσει η Αθήνα αρκετά, γιατί εγώ μεταξύ όλων των άλλων ντρεπόμουν και όλους ότι οδηγούσα χάλια, ποιος με κοιτάζει, πώς είμαι έτσι κτλ. Οπότε μπαίνουμε στο θρυλικό Αύγουστο, πάλι η άδεια η Αθήνα, εγώ δεν είχα κανονίσει διακοπές. Ήμουν εγώ με ένα μηχανάκι 650 κυβικών, με τρομερούς φόβους κτλ. Και κάποια στιγμή προς το τέλος Αυγούστου με καλεί μια φίλη μου στην Άνδρο. Λέω θα πάω. Συγγνώμη. Μετά πήγαινα στη θάλασσα που ήταν λίγο παραπάνω χιλιόμετρα. Ξέρω εγώ 30 να πάω και 30 να έρθω. Άλλο κατόρθωμα τρομερό. Νόμιζα ότι είχα κάνει και εγώ δεν ξέρω τι. Μετά με καλεί αυτή η φίλη μου, λέει έλα στην Άνδρο για ένα Σαββατοκύριακο. Άντε να μπω εγώ τώρα στο πλοίο να πάω στην Άνδρο. Πάω στην Άνδρο και μάλιστα είχε και ένα απαγορευτικό 10 μποφόρ. Μετά μου λέει η φίλη μου μην έρθεις, πώς θα έρθεις με τη μηχανή. Δεν καταλάβαινα τίποτα. Σηκώνομαι, πάω, πήγαν όλα καλά. Επέστρεψα. Και μπαίνουμε στο φθινόπωρο εκείνης της χρονιάς και ψαχνόμουν έτσι. Δεν ήξερα τι ακριβώς έπρεπε να κάνω, με ποιον να το κάνω. Και έψαχνα και στο ίντερνετ και αυτά και βρίσκω ένα φόρουμ. Σου είπα πριν ότι δεν ασχολούμαι με τα φόρουμ. Τέλος πάντων βρήκα αυτό το φόρουμ. Λεγόταν Έλληνος τουρίστας, δηλαδή οι τουρίστες στα ισπανικά, αλλά ήταν Έλληνες. Και λένε την Κυριακή ραντεβού στο Πέτρινο Περίπτερο να πάμε στο Λεωνίδιο. Εγώ δεν το είχα ξανακούσει, λέω ωραίο αυτό. Παίρνω τηλέφωνο. Γεια σας, δεχόσαστε γυναίκες? Δεν μου λένε γιατί. Σηκώνομαι, πάω εκεί Κυριακή πρωί, πλήρως εξοπλισμένη, τα μαύρα μου, μαύρο κράνος, μαύρη στολή, μαύρες μπότες, παντελόνια, αυτά κομπλέ. Βλέπω εκεί 8 μάγκες. Λέω, αμάν, τι ήθελα τώρα εδώ πέρα. Τέλος πάντων, ήταν μια ιστορία πάρα πολύ ωραία. Πήγαμε στο Λεωνίδιο, τα παιδιά ήταν όλα καταπληκτικά και τα έπαιρνα μονό. Όταν φτάσαμε στο Λεωνίδιο μου λένε, παιδάκι μου δεν ξέρεις να στρίβεις, πώς κάνεις έτσι, πας ίσια τελείως τη μηχανή, δεν παίρνεις καμιά κλίση, κοίτα τα λάστιχά σου. Εγώ λέω υπάρχει και από αυτό. Οπότε, εντάξει, με βάλανε σε ένα άλλο τρυπάκι, ξεκίνησα και κάποια άλλα μαθήματα κτλ. Μετά το δίπλωμα
Και πήγα κάποιες εκδρομές με αυτά τα παιδιά, τα οποία ήταν, ξαναλέω, εξαιρετικά, με στήριξανε πολύ. Μονοήμερες ήτανε, αλλά και το Λεωνίδιο σε πρώτη φάση που ήταν σχεδόν 500 χιλιόμετρα πήγαινε, ήταν πάρα πολύ για μένα. Ήταν ταξιδάρα μεγάλη. Ήταν ταξιδάρα, βέβαια. Και εξακολουθεί και είναι, γιατί έχει και τον δύσκολο δρόμο, το στριφτερό κτλ. Είναι πολύ ωραία εκδρομή για μια μέρα. Και περνάει έτσι κανένας χρόνος, εγώ δεν τους έφτανα με το 6,5, αυτοί πήγαιναν πιο γρήγορα. Λέω πρέπει τώρα να κάνω μια αλλαγή. Και βλέπω μια μηχανή σε μια βιτρίνα, λέω εκεί θα πάω. Πρέπει να ανέβω στα κυβικά. Και πήγα στα 800 κυβικά. Όχι, ναι, πήγα στα 800, ενώ στα 6,5 είχα πάρει από το ίδιο. Τι μοτοσυκλέτα ήταν? Το λέμε. Το λέμε, ελεύθερα όλα. Ναι, ωραία, γιατί δεν ξέρω πώς. Όχι. Ναι. Λοιπόν, το 6,5 ήταν ένα BMW cross country. Είναι ένα μοντέλο περίεργο, έτσι, σπάνιο. Ναι. Αλλά μου είχε φανεί το πιο μαζεμένο BMW, γιατί μου αρέσαν αισθητικά, χωρίς να έχω ιδέα για μηχανές, τι υπήρχε, τι δεν υπήρχε. Ιδέα. Σου λέω, καθαρά αισθητικό ήταν το θέμα. Και επειδή υπήρχε ένα μαγαζί τότε πολύ κοντά στη δουλειά μου, πήγα με τα πόδια. Κοίταζα κάτι τέρατα, κάτι αυτά. Λέω: θέλω το πιο μικρό μηχανάκι. μετά από τα 125 κυβικά της Βέσπας. Μου λένε: το πιο μικρό είναι 650. Αποκλείεται. Πιο μικρό δεν έχετε? Όχι, βρε καλέ μου. Μα δεν βγαίνει. Οπότε βλέπω αυτό το μεταχειρισμένο. Αλλά σε πολύ καλή κατάσταση, με πολύ λίγα χιλιόμετρα και οικονομικό τότε για την τσέπη μου. Και λέω: αυτό θέλω. Μα μου λένε: θα σου πέσει πολύ μικρό αυτό. Για το ανάστημά σου, για το τούτο. Αυτό δεν μπορώ πιο μεγάλο. Και πήρα αυτό, το οποίο το κράτησα 1,5 χρόνο και μετά βέβαια το κράτησα και παράλληλα. Και κάποια στιγμή αυτό μετά από 1 χρόνο αισθάνομαι ότι το έχω ξεπεράσει, κάτι πιο γρήγορο, κάτι πιο αυτό. Και έχει βγει τότε το καινούριο το 800. Βέβαια πάλι πάω στα ίδια παιδιά, να είναι καλά, τους αγαπάω πολύ και αυτούς. Λέω έτσι και έτσι, ήταν ένα πάλι άλλος έρωτας, το βλέπω στη βιτρίνα, λέω αυτό θέλω. Δώσε το μου για ένα test ride, ήταν Νοέμβριος. Ωραία, ξέρω εγώ, έλα αύριο να το πάρεις. Για 4 το παίρνω. Πάρα πολύ ψηλό ήταν το 800, πιο ψηλό και από το 1200 είναι, θα τα ξέρεις κι εσύ αυτά. Έτρεμα, το παίρνω μαύρη νύχτα απόγευμα μετά τη δουλειά, κάνω ένα κύκλο, ούτε καν σταμάτησα γιατί φοβόμουν να βγάλω το stand, να κατέβω από το μηχανή, να ξανανεύω, τόσο ανασφάλεια αισθανόμουν. Γυρίζω στο μαγαζί, λέω το παίρνω. Αισθάνθηκες όλη την ανασφάλεια, αλλά το πήρες? Ναι, το πήρα. Λες να το ξεπεράσω κι αυτό. Ναι. Και το παίρνω μετά από λίγες μέρες, γιατί ήταν το συγκεκριμένο έτσι και ήταν ελεύθερο. Και ξεκινάω που λες Χρήστο, Δεκέμβριο μήνα, έτσι αρχές όπως σήμερα, καλή ώρα. Μετά τη δουλειά μου που τέλειωνα γύρω στις 6, μαύρη νύχτα, και είναι και στα βόρεια Πράστη, και πήγαινα στον παραλιακό κάτω. Μέχρι το Σούνιο, μόνη μου τώρα για να ξεπεράσω τους φόβους μου. Θυμάμαι είχε κάτι νοτιάδες και ερχόταν το κύμα πάνω. Δηλαδή και εγώ τώρα τα σκέφτομαι. Και συνέχεια εκεί πάνω στο 800 να μου φύγει ένα άγχος, να το ξεπεράσω. Και οπότε μετά γράφτηκα και βρήκα τη λέση της BMW, επίσης εξαιρετικά παιδιά, με αρχηγό τον Μπενάρδο τότε, τον Γιώργο, να είναι καλά. Γιατί ψαχνόμουν για εκδρομή, κάτι, ξέρεις, δεν με κάλυπτε, δεν θέλω ακόμα να πάω εκδρομή μόνη μου μεγάλη κτλ. Και πήγα στη λέξη της BMW. Και ξεκινήσαμε κάτι πάρα πολύ ωραία ταξίδια. Η μοναδική γυναίκα οδηγός εκεί στη Λέσχη. Ναι. Μέχρι σήμερα, σε όλες μου τις φορές, είμαι μοναδική, μου έχει κάνει εντύπωση αυτό το πράγμα. Βλέπω γυναίκες, ακούω γυναίκες. Αλλά γυναίκες δεν βλέπω. Αλλά γυναίκες δεν βλέπω στον τρόπο. Ναι, είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Δεν είναι. Τουλάχιστον να κάνουν έτσι ταξίδια μεγάλα και αυτά που κάνω εγώ. Τώρα, απλά για μια απλή μετακίνηση δεν ξέρω, ή μόνο για καφέ. Που εμένα δεν με ενδιαφέρει, ναι. Να μην σταπολογώ, φτάνουμε στον Απρίλιο. Είχα αρχίσει λίγο με τα Facebook, με τα social και αυτά και είχα γνωρίσει έτσι κάποιο κόσμο. Και με τη Λέση, σε μια εκδρομή στον Πόρο, γνώρισα έναν Εγγλέζο, ο οποίος ήταν με ένα Africa Twin, μεγάλος κύριος, τον Ian Coates, ο οποίος είχε κάνει το γύρο του κόσμου 4 φορές. Και ήταν στον 5ο κύκλο και σταμάταγε, δούλευε λίγο, έβγαζε ένα χαρτζηλίκι, συνέχιζε. Και τότε είχε ξεμείνει εκεί στο Ναύπλιο, νομίζω είχε ξεμείνει και είχε πάει εκείνη την ημέρα στον Πόρο και γνωριστήκαμε. Εξαιρετικός κύριος και αυτός και με ενέπνευσε πάρα πολύ γιατί
είναι καλό πράγμα να έχεις και στη ζωή σου κάποιους ανθρώπους που να σε εμπνέουν. Εμένα μου έχει τύχει, αισθάνομαι τυχερή, ας πούμε, ναι. Και κουβέντα στην κουβέντα μου λέει you can do it, πολυτίμη, και σήκω και φύγε μόνος σου και άνοιξε τα δικά σου φτερά και κάνε και ράνε. Ξέρεις, και άρχισα να δουλεύω τώρα αυτό στο μυαλό. Και μετά από ένα μήνα μου στέλνει ένα μήνυμα ότι είναι μια κοπέλα στο δρόμο που κάνει το γύρο του κόσμου μόνη της, η φίλη μου η Αυστραλέζα, η Σέρι Τζο, και περνάει από την Ελλάδα και ψάχνει για σπίτι να μείνει 2-3 μέρες και τα λοιπά, που να έχει και ένα γκαράζ, ξέρεις τώρα όλοι φοβόμαστε, ναι. Εγώ αυτά λέω, εδώ είμαστε, κοιτάζω, έχει και ένα blog η Σέρι τότε, με ενέπνευσε πάρα πολύ. Ήταν ήδη 8 μήνες στον δρόμο, είχε φύγει από την Αυστραλία, είχε περάσει Μογγολίες, Ρωσίες κτλ. Και της λέω, έλα στο σπίτι μου, μπορώ να σου φιλοξενήσω. Μπορούσα τότε, ναι, είχα το χώρο κτλ. Δίνουμε ραντεβού. Θυμάμαι, εγώ είχα αργήσει 5 λεπτά από τη δουλειά μου, ήταν ένα απόγευμα καθημερινής και με περίμενε εκεί στη ράμπα του γκαράζ, φορτωμένη τούμπαν, και έρχεται η Σέρι, η οποία έμεινε τελικά 5 μέρες. Κάναμε πολλά πράγματα, τη γνώρισα σε φίλους, την πήγα στη Λέσχη, πήγαμε σε πάρτι, πήγαμε rides, πήγαμε από εδώ, από εκεί. Περάσαμε καταπληκτικά, δεθήκαμε πάρα πολύ και έτσι μου είπε πολλά πράγματα για τα ταξίδια και τα λοιπά. Λοιπόν, μετά φεύγει η Σέρι και θα πήγαινε Σαντορίνη. Ήταν Απρίλιος μήνας, λίγο πριν το Πάσχα. Γιατί ξέρεις, το είχε βάλει στα σχέδιά της, Σαντορίνη είναι για τους ξένους τρομερός προορισμός και για μας δηλαδή. Μου λέει, έλα στη Σαντορίνη, λέω δεν μπορώ τώρα και ούτε με ενδιαφέρει Σαντορίνη, έχω πάει και τα λοιπά. Φεύγει, πάει στη Σαντορίνη, κάθεται εκεί 4 μέρες και μετά θα πήγαινε Κο για να περάσει μετά Τουρκία. Και όταν φτάνει στην Κο μου ξαναλέει έλα και έλα να κάνουμε λίγο μαζί και τα λοιπά. Παίρνω τη μεγάλη απόφαση, ήταν εκεί οι αργίες του Πάσχα και παίρνω και μια άδεια και λέω θα πάω να την βρω. Παίρνω το 800 στο πλοίο. Βράδυ έφευγε, θυμάμαι, απόγευμα, όλο το βράδυ στο καράβι, φτάνω το πρωί στην Κο, ξημέρωμα ήρθε η Σέρι στο λιμάνι, έτσι πολύ ωραία σκηνή, τη θυμάμαι ακόμα, με την Ανατολή. Είμαστε μαζί έτσι όλη την ημέρα και το απόγευμα θα παίρναμε ένα καραβάκι για την Τουρκία, για τον Μποντρούμ. Πάμε στο καραβάκι, ήταν καραβάκι, δεν ήταν ένα ferry boat, τις πλαστικές καρεκλίτσες, ένα πολύ μικρό. Πώς ανεβάσαμε τις μηχανές, το 800, ακόμα δεν ξέρω, και ναι, τι να σου πω. Μόνο οι δικές μας μηχανές ήταν πάνω, δεν μετέφερε αυτό μηχανές. Όλα βρεγμένα από τα αλάτια και τα λοιπά. Τέλος πάντων, πήγε καλά, φτάσαμε και μείναμε 3 βράδια μαζί. Κάναμε κάποιους γύρους εκεί στην Τουρκία, πήγαμε Έφεσο, μετά πήγαμε παραλιακά και τα λοιπά. Και αυτή θα συνέχιζε μετά πάλι ανατολικά λίγο. Εγώ έπρεπε να αρχίσω προς τα πάνω για τον δρόμο της επιστροφής που τον είχα βγάλει. Μου είχε αρέσει πάρα πολύ. Τα φτιάχνω όλα σε ένα Excel τα ταξίδια μου, γιατί πάντα υπάρχει ένα deadline. Δεν μπορώ να το έχω one way ticket. Και οπότε, ξέρεις, έχω ένα μπούσουλα, καμιά φορά κλείνω και τα ξενοδοχεία, τα δωμάτια τέλος πάντων, γιατί όταν είσαι μόνος σου, ακόμα και στο βενζινάδικο, αν θες να πας στην τουαλέτα, έχεις πάνω τις μηχανές σου, τα τούτα σου, τα άλλα σου. Ξέρεις, και είναι δύσκολο να κατεβαίνω σε κάθε δωμάτιο. Έχετε δωμάτιο, μπορεί να βρέχει, μπορεί να χιονίζει, είναι δύσκολο. Προτιμώ να το έχω κλείσει εκ των προτέρων. Και έτσι είχα κανονίσει και αυτό το ταξίδι, γύρισα από πάνω και όταν έφτασα στα σύνορα, πέρασα από Μάκαλε και όλα αυτά, ήταν πάρα πολύ ωραίο ταξίδι. Δηλαδή ήταν το πρώτο μου solo ταξίδι ουσιαστικά. Δεν το ακούνεις αυτό. Δεν παθαίνει τίποτα. Εντάξει, δεν παθαίνει τίποτα. Και όταν έφτασα στα σύνορα για να μπω στην Ελλάδα στους κήπους, δεν με αφήνανε να βγω. Λέω τι συμβαίνει βρε παιδιά, Madam Problem, μου λέγανε εκεί στα σύνορα. Δεν είχαν γράψει ότι η μηχανή μπήκε, μάλλον. Όχι, είχαν βάλει λάθος πινακίδα, ένα νούμερο. Όχι. Όταν μπήκε, ναι. Τέλος πάντων, εγώ ήθελα να πάω και στο Σουφλί και στο Διδημότυχο εκείνο το απόγευμα είχα κανονίσει και μετά θα κατέβαινα Αλεξανδρούπολη. Έμεινα εκεί, ήταν Απρίλιος μήνας, ξαναλέω, είχε ευτυχώς πολύ καλό καιρό και είμαι εκεί 3 ώρες στα σύνορα να μην με αφήνουν να βγω. Λέω τώρα το εξπρές του Μισονεκτίου, την πάτησες. Ναι, έτσι πρώτη μου μικρή περιπέτεια, εντάξει.
Τώρα το σκέφτομαι και είναι χαζό, αλλά ξέρεις, με την Τουρκία όλα μπορούν να γίνουν. Είχα φάει και μια κλίση για ταχύτητα στην Τουρκία σε εκείνο το ταξίδι. Τέλος πάντων, ξέμπλεξε το πράγμα, πέρασα και όταν μπήκα στην Ελλάδα, πάνω εκεί στους κήπους, μόνο που δεν ήθελα να φιλήσω τους φαντάρους και τα μου είχε φανεί τρομερό. Ξέρεις, γιατί σε πιάνει μια αγωνία, δεν ήθελα να πιάσει νύχτα εκεί. Μόνη σου κιόλας? Ναι, μόνη μου και ήμουν έξω, δεν με αφήνω. Περίμενα έξω στο πουθενά. Οι άλλοι ήταν κλεισμένοι στα τέτοια τους, στα φυλάκια και στα αυτά. Και τέλος πάντων προλαβαίνω, πάω και στο Διδημότυχο να βγάλω τις φωτογραφίες μου και αυτά για το σουφλί. Και έφτασα σε Αλεξανδρούπολη και μετά πήγα Ξάνθη πάλι που έμεινα που μου αρέσει πάρα πολύ. Πήγα Μετέωρα που μου αρέσουν πάρα πολύ. Το είχα κάνει έτσι, το είχα εμπλουτίσει πάρα πολύ το ταξίδι. Και πήγαν όλα καλά. Είχα κάτι κατακλυσμούς, κάτι καταιγίδες, αλλά πήγαν όλα καλά σε αυτό το ταξίδι. Πάρα πολύ καλά. Και ξεκινάει το μικρόβιο, το μεγάλο μετά. Μέχρι τρέλας. Δηλαδή εκείνη τη χρονιά πρέπει να βγήκα 5 φορές στο εξωτερικό. Να μην ξέρω την τύφλα μου, να μην μπορώ να παρκάρω τη μηχανή, αλλά εκεί. Όχι, θα πάω ταξίδι. 2 μέρες αργία στη Βουλγαρία. 3 μέρες αργία στο Μοντενέγκρο. Μελίσσα. Και σου λέω και με φόβους πάντα και δεν ήταν εύκολο. Και κλείνω και ένα ταξίδι στην Αμερική. Όχι για να πάω δικός. Έκλεισε εκεί, μου το είχε πει ένας φίλος. Έκλεισε ένα ταξίδι με Harley Davidson. Στην πυρηνική. Ναι, κοίταξε στην Αμερική λέω Harley Davidson. Θα πάρω τώρα BMW. Δεν είχε νόημα. Το κάθε πράγμα. Ο όγκος, το βάρος, αυτά τίποτα. Πολύ χαμηλό. Πολύ χαμηλό. Και διαχειρίσιμο. Ναι, οπότε. Και μάλιστα έλεγα, ήταν το 800 μου, το Harley ήταν 1600 ακριβώς τα διπλά. Το 800 μου ξέρω ζύγιζε 180 κιλά, το άλλο ήταν 460. Ήταν όλα επί 2. Αλλά ήταν χαμηλό το κέντρο βάρους και λέω στην αρχή τι και πώς, αλλά δεν με τρόμαξε. Μου πήγαν χαμηλό. Μεγάλη υπόθεση αυτό. Σε πόσες χώρες έχεις πάει? Αν σου πω δεν τις έχω μετρήσει, δεν ξέρω. Θα πάμε μάλλον να πούμε τις χώρες που είναι λίγο. Έχεις πάει Ινδία. Ναι, Ινδία τώρα φέτος το καλοκαίρι. Φέτος το καλοκαίρι πεις να μου πεις την ιστορία. Την Ταξίδι αυτό. Ιστορία, ναι. Αμερική. Ναι, Αμερική έχω πάει 3-4 φορές και έχω κάνει με μηχανή διάφορα κομμάτια. Α, έχεις πάει 3-4 φορές Ναι. Αμερική. Τις 2 φορές έχω κάνει παρόμοιο γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η δυτική πλευρά και το έχω κάνει 2 φορές παρόμοιο έτσι γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Μετά είχα κάνει από Μαϊάμι μέχρι κάτω εκεί, West Florida. Λοιπόν, Ινδία, Αμερική, Τουρκία, Αυστραλία μου έχεις πει, έχεις πάει? Αυστραλία, ναι. Έχεις κάνει δυνατά ταξίδια. Μαρόκο και Μαρόκο. την Ισία, ναι. Πολύ δημοφιλής προορισμό στο Μαρόκο. Πόσες μέρες έχεις πάει? Στο Μαρόκο πήγα 8 μέρες. Πιστεύω όχι μόνη σου. Εκεί ήταν ένα γκρουπάκι με 6 άτομα. Πέταξα πάλι, δεν πήγα οδικός, για να κάνουμε αμόλοφους. Α, το έχεις. Ναι, το πήγα και εγώ λέω πάλι. Εγώ αμόλοφους. Καμία σχέση. Τελικά, άμα θες το κάνεις. Τελικά τι σ' αρέσει, το χώμα πιο πολύ από το ανάμεικτο? Να έχει απ' όλα μέσα. Κοίταξε το ανάμεικτο, γιατί το χώμα το ξεκίνησα πολύ πιο μετά. Με άσφαλτο ξεκίνησα. Θεωρώ ότι το χώμα σε κάνει πάρα πολύ καλό αναβάτη. Έτσι, Και βλέπεις και πιο ωραίες διαδρομές. Ναι. Και εκεί έχω μια ένσταση, γιατί πολλές φορές για μένα το χώμα, λέω, είμαι ειλικρινής, είναι survival, δηλαδή έχω τους φόβους μου πάλι και τα λοιπά. Ναι. Και το μόνο που κοιτάζω είναι η πέτρα και το αυτό, ας πούμε, και μου λένε, μα τι τοπίο ήταν αυτό που είδαμε? Παιδιά, λέω, δεν είδα τίποτα, τα βλέπω μετά στα βιντεάκια μου. Ναι, οπότε Έχω το νου. Ναι, τη μηχανή. είναι survival στην κυριολεξία. Πολλές φορές μου έχει τύχει όταν είναι έτσι σκληρή η κατάσταση. Ναι, θεωρώ ότι σε κάνει πολύ καλύτερο. Μετά η άσφαλτο σου φαίνεται βελούδο. Και μου αρέσει το ανάμεικτο, επειδή λίγο, όπως σου είπα και πριν, έχω τους φόβους μου, αλλά προσπαθώ να τους ξορκίζω και πάντα με τραβάει το λίγο πιο ρυψοκίνδυνο, το λίγο η πρόκληση, ξέρεις. Λοιπόν, και έρχεται η στιγμή που φέτος αποφασίζεις με άλλες 2 φίλες σου, επιτρέπω τα ονόματά τους, αν επιτρέπετε πείτε. Ναι, θα βεβαίως και θα τα πω, ναι. Λοιπόν, και αποφασίζετε να πάτε Ινδία. Και αρχήν πώς σας ήρθε
Πώς βρεθήκατε και πώς αποφασίσατε να πάτε? Ναι, αυτό ήταν. Τις γυναίκες μόνες τους. Ναι, Ελληνίδες. Είχα τα Ιμαλάια, επειδή έχω κάνει αρκετή Ευρώπη και πια μου φαίνεται. Μου αρέσει, τη λατρεύω, την αγαπάω και την Ελλάδα πάνω απ' όλα. Δεν το συζητώ και τα τοπία της. Τα οποία λένε σε πολύ μικρή ακτίνα. Οπότε ξέρεις, στο βουνό, στη θάλασσα. Να πω εδώ ότι λατρεύω τη θάλασσα, σε αντίθεση με όλους τους μοτοσυκλετιστές που λατρεύουν το βουνό. Εγώ με τη θάλασσα, γι' αυτό είμαστε και στη θάλασσα τώρα. Αλλά ήθελα κάτι πιο extreme, ξέρεις, είχα κάνει και το Μαρόκο και την Ισία παλαιότερα. Δεν με ικανοποιούσε η Ευρώπη και σε καμία περίπτωση. Και τα Ιμαλάια τα είχα στο μυαλό μου τώρα 2-3 χρόνια. Και ξεκίνησε πριν 1,5 χρόνο, έχω και μια αντροπαρέα που κάνουμε έτσι πολλά ωραία ταξίδια κτλ. Κυρίως στην Ελλάδα. Και λέω, παιδιά, κανείς για Ιμαλάια? Τίποτα. Άμα σου λέω τίποτα. Στην αρχή, μου αυτά. Λέω, δεν γίνεται, θα το κάνω και αυτό μόνο μου, όπως ξεκίνησα και τα solo ταξίδια μου που δεν το ολοκλήρωσα πριν. Και ξεκινάω να ψάχνω και τα λοιπά. Και εκεί με βρήκαν τα 2 κορίτσια. Από ένα ψαχτήρι, δεν ξέρω, είδαν ότι είχα εκδηλώσει ενδιαφέρον. Αυτά τα 2 κορίτσια, την Νεκταρία και την Κατερίνα, τις είχα γνωρίσει σε μια εκδρομή. Είχαμε μιλήσει στο διάλειμμα του ride, δεν είχαμε συνταξιδέψει καθόλου. Και είχαμε πει ένα γεια, είχαμε πει ένα καφέ παρέα και αυτό ήταν όλο. Και με βρήκαν αυτές ότι έψαχνα για Ιμαλάια και ψάχναν και αυτές κατά σύμπτωση και μου λένε, θες να έρθεις μαζί μας? Είναι από Βόρεια Ελλάδα, η Νεκταρία είναι από την Ξάνθη και η Κατερίνα από τη Θεσσαλονίκη. Λέω, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, θέλω, γιατί δεν θα πήγαινα σόλο ούτως ή άλλως. Θα πήγαινα κάποιο οργανωμένο, ξέρεις, στα Ιμαλάια. Και έτσι ξεκίνησε και αρχίσαμε την επικοινωνία, τα μηνύματα, τα αυτά και το ενστικτό μου, έτσι που πάντα το εμπιστεύομαι, με έκανε να τις εμπιστευτώ πολύ. Αισθάνθηκα ότι ήταν σκεφτόντουσαν με τον ίδιο τρόπο που σκέφτομαι και εγώ. Τσακ, μπαμ, τα ξεπερνάγαμε αυτά, τούτο, τ' άλλα, τα κανονίζαμε, ούτε ούτε μου, ξέρεις, γυναικείες καταστάσεις που δεν μου ταιριάζουν, να το πω και έτσι. Και ήταν να βρεθούμε, αυτό τα κανονίσαμε τον Φεβρουάριο για να πάμε τον Αύγουστο. Ήταν να βρεθούμε σε 1-2 εκδρομές, δεν τα καταφέραμε, από βορρά, από νότο, από έτσι, από αλλιώς. Και ξαναβρεθήκαμε στο Δελχή. Πλέον. Δεν έχετε κάνει βόλτα μαζί καθόλου? Τίποτα, το απόλυτο τίποτα. Ναι, είναι τρομερό αυτό. Έτσι, κουμπώσαμε τελείως. Και τα 2 κορίτσια γνωριζόντουσαν, είναι πολύ καλές φίλες. Ναι. Αυτές έχουν πάει και ταξίδια μαζί και τα λοιπά. Εγώ τίποτα, άσχετη. Τέλος πάντων, πήγε πάρα πολύ καλά από άποψη φιλίας, συνεργασίας και τα λοιπά και όλα τα υπόλοιπα. Ήθελε μια προετοιμασία ειδική, πιστεύω, η Ινδία. Το μελετήσαμε πολύ, η μία συμπλήρωνε την άλλη, ξέρεις, ήθελε κάποια φάρμακα, ήθελε τι θα πάρουμε μαζί, ξέρεις, εμβόλια και τέτοια. Ναι, τι πράγμα. Κάνατε εμβόλια για αυτά? Ναι, εγώ έκανα εμβόλια, αυτές δεν κάνανε γιατί δεν είναι υποχρεωτικό, είναι συνιστόμενα τα εμβόλια, εγώ τα έκανα καλού κακού. Υπάρχει ένα χαπάκι για το υψόμετρο, για την νόσο του υψομέτρου, οι 2 μας το πήραμε. Η Κατερίνα έκανε άλλα μαγικά, γιατί κάτι με το σκόρδο βοηθάει πάρα πολύ, αλλά δεν το παίρνεις, θα το αφήσω χαπάκι, ξέρεις, για να μην μυρίζεις κιόλας και τα λοιπά. Να μην στα πολυλογώ και να χτυπήσω ξύλο, τέλος πάντων, ό,τι χτυπάνε, δεν αρρωστήσαμε, δεν μας έτυχε τίποτα κακό, μεταξύ μας πήγαν πάρα πολύ καλά, ο πλοηγός μας πάρα πολύ καλός, τα πάντα πήγανε, δηλαδή, που για Ινδία λες... Τα είχατε νοικιάσει και πλοηγό? Ναι. Πλοηγό και υπήρχε και αυτοκίνητο από πίσω μου, σκουβάλαγε τα πράγματα. Πήγατε πολύ οργανωμένα. Ναι. Και επειδή μιλάγαμε με αυτόν που το έχει και το οργανώναμε κτλ., πιστεύαμε θα μας έβαζε σε ένα γκρουπ με άλλα 5-6 άτομα κτλ. Και αυτός, δεν ξέρω τι και πώς, αποφάσισε να μας βάλει μόνες μας. Το οποίο πιο ιδανικό δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε πιο ιδανικό. Χωρίς να αλλάξει τιμή, βέβαια. Όχι, καθόλου. Δεν υπήρχε πιο ιδανικό. Γιατί είμαστε και 3 Ελληνίδες και 3 γυναίκες με τα θέματα της τουαλέτας, το έτσι, το αυτό, ξέρεις πώς κοιμόμαστε, τι κάναμε, τι ράναμε. Αυτοί δεν το βλέπανε παράξενο σαν 3 κοπέλες μόνες σας μύτες? Όχι, ούτε καν. Κι άλλοι με έχουν ξαναρωτήσει αυτό το πράγμα. Όχι, ούτε καν. Άσε που στο δρόμο δεν πολύ φαινόμαστε κιόλας. Εσείς με τα μαλλιά μαζεμένα, με το κράνος, με τα αυτά, δεν κάνεις μπάμ ότι είσαι γυναίκα. Μπάμ κάνεις όμως όταν βγάζεις το κράνος. Ναι, μπάμ κάνεις έτσι αυτοί να σε κοιτάγανε. Ναι.
Μπα, δεν μπορώ να πω. Δεν σας κοιτάγανε παράξενα? Καθόλου. Ο καθένας ήταν στην κοσμάρα του. Γιατί και εκεί έπρεπε να προσέχεις τι και πώς και αυτά. Ναι, δεν είχαμε κανένα θέμα. Κάπου σε κάποιο σημείο που να φοβηθήκατε κάτι? Κοίταξε, είχε κάποια σημεία οδηγικά τώρα έτσι, κάποιες δυσκολίες. Είχαν πέσει γέφυρες, τα ποτάμια περνάγαν από πάνω, περνάγαμε στις κοτρώνες. Τα δύο παιδιά βοηθούσαν πολύ, και ο πλοηγός και ο άλλος. Και μας εμπνεύσανε τρομερή εμπιστοσύνη οι μηχανές. Royal Enfield Himalayan το 411 ήταν, γιατί και αυτές ήταν χαμηλές, πια πατάγαν τα πόδια μας πάρα πολύ καλά. Οπότε σε κάποια, ξέρεις, πηγαίνω και με τα πόδια. Οπότε πήγε καλά οδηγικά, έχει πολύ χώμα. Όλων των μορφών, δηλαδή και λάσπη πολύ και άμμο, σαν να ήσουν στην έρημο. Εκεί είχα και μια πτώση στην άμμο, εγώ. Πέτρα και τα λοιπά, ποτάμια πολλά, διασχίσαμε πολλά ποτάμια τέλος πάντων. Η άσφαλτος εκεί που λέγεις επιτέλους βγήκα σε άσφαλτο, ξαφνικά ήταν κατεστραμμένη και ήταν 3 χειρότερη από το χώμα. Αλλά πιστεύω ότι οδηγικά όλοι οι άνθρωποι θα το καταφέρνανε, όλοι οι αναβάτες, και από τους φίλους μου που ξέρω ότι είναι πάρα πολύ καλοί κτλ. Πολύ μεγάλο κομμάτι, αν θες, δυσκολίας εισαγωγικά ήταν και όλο το υπόλοιπο, το πολιτισμικό, ας πούμε. Καθαριότητα, δεν υπάρχει αυτή η λέξη στην Ινδία, δυστυχώς. Εκεί που είμαστε εμείς δεν είχαμε πάει και στα πεντάστερα, έπρεπε να παλέψει με την καθαριότητα, ήταν ένα πολύ σημαντικό θέμα. Να συνηθίσει το φαγητό, είμαστε σε όλα πολύ εύκολες. Ευτυχώς ούτε γκρινιάζαμε, το διακομωδούσαμε. Υπήρχε τρομερή θετική ενέργεια και αυτό βοήθησε το μερά. Γιατί δεν έχει κάποιον και η τουαλέτα, το τούτο, το άλλο, πάει. Περάσατε Νεπάλ, λογικά? Όχι, Νεπάλ δεν πήγαμε. Μόνο Ινδία. Μόνο Ινδία. Στην περιοχή του Λαντάκ, που έχει τα ψηλότερα πάσα στον κόσμο. Ανεβήκαμε μέχρι τα 5.800 μέτρα. Εντάξει, αισθανόμαστε περήφανες, ήταν μεγάλο κατόρθωμα. Πώς δεν είναι? Λόγω υψομέτρου δεν αισθανθήκατε κάτι αυτό που Όχι, γιατί παίρναμε το μαγικό μας το χαπάκι, το κάναμε σιγά σιγά, δηλαδή όταν φτάσαμε στο Δελχή και πήραμε μια εσωτερική πτήση, η οποία σε πρώτη φάση ακυρώθηκε και ξεκίνησε η περιπέτεια, δεν υπήρχε άλλη πτήση, έπρεπε να μείνουμε σε ένα ξενοδοχείο. Κλείσαμε ένα ξενοδοχείο κοντά στο αεροδρόμιο. Να φύγουμε στις 3 ώρες τα ξημερώματα, να βρούμε την άλλη πτήση που τη χρυσοπληρώσαμε ενώ ήταν ήδη πληρωμένη. Πήραμε μια μικρή αποζημίωση τέλος πάντων. Τέλος πάντων, από το Δελχή που είναι στο 0 υψόμετρο, δεν ξέρω, που είναι πολύ χαμηλά, προσγειωθήκαμε σε 3.500 μέτρα, που είναι το Λε, που είναι η πρωτεύουσα του Λαντάκ. Οπότε εκεί μείναμε 2 μέρες χωρίς να κάνουμε τίποτα. Βγήκαμε λίγο στα μαγαζιά, πολύ ήπιες κινήσεις, αισθανόσουν το λαχάνιασμα, γιατί θέλει αυτή την προσαρμογή στο υψόμετρο, κατάλαβες. Οπότε μετά κινηθήκαμε από 3.500 μέχρι τα 5.800. Ήρθαν ήδη 2 μέρες σε αυτό το υψόμετρο. Μέχρι να καβαλήσουμε τις μηχανές. Ναι, και μετά, ξέρεις, λίγο πάνω, λίγο κάτω, πήγαινε σιγά σιγά. Στα 5.800 μας είπανε και τα 2 παιδιά που μας συνοδεύανε εδώ, τώρα θέλει μεγάλη προσοχή, ένα σταθείο το παραμικρό, οξυγόνο, αυτά κτλ. Και εγώ δεν σου κρύβω, είχα μια αγωνία, λέω να φτάσουμε, να βάλουμε τις φωτογραφίες, να φτάσουμε στην κορυφή, ξέρεις, ήταν πολύ σημαντικό και για μας. Και τελικά πήγαμε και πήγαν όλα πάρα πολύ καλά. Ναι, δεν αισθανθήκαμε τίποτα και εκεί, δεν καταλαβαίναμε τίποτα, δεν ξέρω αν αίσθητες είμαστε, δεν ξέρω τι είμαστε. Ναι. Λοιπόν, και έρχεται τώρα το κερασάκι στην τούρτα, εγώ τα λέω γιατί τα είχαμε συζητήσει πριν. Ναι. Και έρχεται το κερασάκι στην τούρτα που στα καλά καθούμενα, χωρίς να έχετε κανονίσει τίποτα, μέσα στην ερημιά, περνάνε 2 μηχανές και συναντιέστε με το Χολέβα. Ναι. Τυχαία! Ναι. Πού, στην Ινδία? Ναι, στην Ινδία, στα Ιμαλάια. Στην έρημο των Ιμαλαίων. Τίποτα, απλά συναντήκατε στη διαδρομή. Και πώς κατάλαβες ότι μπορεί να είναι αυτός? Κοίτα, είχαμε μιλήσει, είχαμε βρεθεί πριν φύγουμε και οι δύο στην Ελλάδα, σε μια γιορτή τέλος πάντων ενός κοινού φίλου, του φίλου μας του Παύλου, και είχαμε πει και οι δύο ότι θα πήγαιναμε στην Ινδία, πάνω κάτω τις ίδιες ημερομηνίες. Εκείνος είχε προηγηθεί μια εβδομάδα και του λέω και εγώ με 2 φίλες μου και τα λοιπά, του είχα πει λίγο το πρόγραμμά μας και μέχρι εκεί επικοινωνήσαμε μόλις πήγαμε έτσι πολύ λίγο διαδικτυακά και τα λοιπά.
Μετά δεν είχαμε ίντερνετ, ένα από τα πολλά της Ινδίας. Εκτός από την καθαριότητα. Μέναμε πολλές μέρες εκτός. Δεν είναι το τέλος του κόσμου, ξέρεις. Συνηθίζεις, μαθαίνεις άλλα πράγματα. Και ναι, μετά είχαμε χαθεί τελείως. Αλλά όπως σου είπα και προηγουμένως, λίγο οι Ευρωπαίοι ξεχωρίζαμε με τον ντύσιμό μας, με τα κράνη μας κτλ. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι είχε πάρα πολλούς ντόπιους, έτσι πάρα πολλούς που κάναν τα Ιμαλάια και μάλιστα μου έκανε εντύπωση ήταν και πάρα πολύ δικάβαλοι. Πάρα πολύ. Με τις γυναίκες τους, με το μαλλί να ανεμίζει, με τα ράσα. Ναι, άλλη κατάσταση τελείως. Και μάλιστα το Royal Enfield έχει και μια σιδεριά στο πλάι, σαν και αυτά που βάζουμε τις μπαγκαζιέρες. Και λέμε τι είναι αυτό, γιατί το έχει. Είναι για αυτό που φοράνε οι Ινδές. Αυτά τα πανιά, ναι, που δεν ξέρω πώς τα λένε, να μην πηγαίνει στη ρόδα. Ναι, τρομερό. Και έτσι από μακριά, ξέρεις, δεν πας και με μεγάλες ταχύτητες στην Ινδία. Προφανώς ήταν τα φωσφοριζέ κράνη, τα άλλα αντισήματα κτλ. Σου λέει κάποιος είναι από Ευρώπη. Ναι, κάποιος είναι από Ευρώπη. Ξεσηκώψαμε και λέω: χολεύω στη φύση μου, πολυτίμηση. Ήταν τρομερή συνάντηση, ήταν απίστευτο. Πού τώρα στην Ινδία. Πόσοι θα αρέσει να συναντηθείτε, ναι, το πέραν Αγιος, αν είναι δυνατόν. Και να σταματήσετε και. Ναι. Και μετά το τελευταίο μας βράδυ, επειδή και αυτοί είχαν επιστρέψει στο ΛΕ, ξαναβγήκαμε, πήγαμε για καφέ δηλαδή και τέτοια, εκεί πια είχαμε επικοινωνήσει, ήταν αισθημένο εκεί πέρα. Αλλά το άλλο ήταν τρομερό, τρομερό. Σαρά καθόμουν να βρεθείτε δύο φίλοι εκεί. Ναι, δύο Έλληνες τώρα. Στο δηλαδή και εκείνος δικάβαλος ήταν, εμείς είμαστε τρεις, ναι, αφού και οι Ινδοί δικοί μας τα χάσανε. Γιατί εγώ τους είχα πει, είναι ένας φίλος μου εδώ που κάνει και τα λοιπά, τους το είχα πει και ξέρανε. Καλά, ο φίλος σου Έλληνας και τα λοιπά. Ναι, τρομερό. Φοβερό, φοβερό. Είναι από αυτές τις συμπτώσεις, ξέρεις, που... Και κοντεύουν οι μέρες να τελειώσει το ταξίδι στην Ινδία. Και λες, να είχα κι άλλο ή ευτυχώς που τελειώνει και γυρίζουμε. Κοίτα, εγώ ειδικά έμεινα κι άλλο, όχι όμως για μοτοσυκλετιστικά, γιατί ήθελα να δω και κάποια πράγματα. Έκανα αυτό το χρυσό τρίγωνο που λένε στο Δελχή, που βλέπεις διάφορα, το οποίο αξίζει πάρα πολύ. Και λέω, μια και βρέθηκα εδώ, κάθε άλλες 5 μέρες. Όχι, δεν είπα θέλω κι άλλο. Νομίζω ότι τα κορίτσια θέλαμε να γυρίσουμε. Ξέρεις, πόσες μέρες είχατε πάει? Το ride ήταν 14 μέρες. Αρκετές. Συν 2 μέρες της προσαρμογής, 3, συν το ταξίδι. Εμένα μου κράτησε 21 μέρες όλο μαζί, ναι. Οικονομικά το έχεις υπολογίσει περίπου? Ναι, το έχω υπολογίσει. 5.000 ευρώ. 5.000 ευρώ, όλα μαζί τα πάντα. Όλα μαζί, ναι, γιατί έκανα πολλά έξτρα. Ας πούμε το rides, αυτά που πληρώσαμε στον κύριο, μας το έκλεισε τέλος πάντων, ήταν 1.800. Ήταν πάρα πολύ καλά. Εξαιρετικό. Ναι. Γιατί εγώ είχα βρει κάτι πολύ πιο ακριβά πριν μιλήσω με τα κορίτσια. Ζητάνε. 1.800 ευρώ ήταν ο προηγός και οι μηχανές μαζί, όλα. Ναι, ναι, όλο. Η ενοικίαση και τα λοιπά. Πολύ καλή τιμή. Πάρα πολύ καλή. Οι διανυκτερεύσεις. Όλα μέσα. Όλα μέσα. Δεν ανοίξαμε πρωτοφόλι όσο είμαστε στο ride. Μόνο αν θέλαμε τίποτα προσωπικό. Και εσύ πώς έφυγες για 5.800 ευρώ ή 5.000? Ήταν πολύ που έκανα. Είναι τα εισιτήρια. Α. Ναι, τα εισιτήρια είναι έξτρα. Μετά το tour που έκανα πάλι έξτρα που ήταν 350 ευρώ, που έμεινα και σε άλλο ξενοδοχείο. Εγώ πάντως το μόνο που θα φοβόμουν από όλο το ταξίδι αυτό, τίποτα από όλα αυτά που έχω ακούσει, το μόνο που θα φοβόμουν να μπω στην αεροπορική τους εταιρεία, τη δικιά τους. Εκεί θα ήμουν λίγο, ξέρεις. Εκεί με πιάνει λίγο. Ναι, με Ινδική ταξίδεψα εγώ. Τα κορίτσια πήραν και λίγο Turkish. Εγώ με την Indigo. Στο γυρισμό όμως ήμουνα με τη Σαούντια. Εξυπηρέτησε εκ του ασφαλούς πιο καλά. Ναι. Γιατί κοίταξε, είχα προσπαθήσει όπως όλοι μας να βρω ένα οικονομικό, αυτό να σου το πω γιατί είναι ανέκδοτο, οικονομικό εισιτήριο. Και όσο πιο μεγάλα είναι τα connections, ξέρεις, γιατί δεν πας και απευθείας, τόσο πιο φτηνό το εισιτήριο. Οπότε γυρίζω που λες Χρήστο και πλέον από το Δελχή, γιατί είχα κάνει την εσωτερική πτήση και έμεινα όπως σου είπα στο Δελχή, και από το Δελχή πετάω στην Τζέντα. Ήταν 5,5 ώρες πτήση. Και μένω στην Τζέντα πόσες ώρες? 10. Το ήξερα. Και από την Τζέντα να ήρθα Αθήνα. Και τέλος πάντων, επειδή είχαμε πάρει τα αναμνηστικά μας, κάτι τισερτάκια, κάτι αυτά και με ιστοριακά με τα κιλά, γιατί αυτό ήταν ένα θέμα που το είχα συζητήσει εγώ με τα κορίτσια. Λέω, παιδιά, εμένα ο εξοπλισμός μου, επειδή το έβαλα στη βαλίτσα και το ζύγιζα,
Μαζί με τη βαλίτσα είχε πάει 13 κιλά. Μπότες, εντούρο, κράνη, τα είχα βάλει όλα για να δω. Κάναμε πρόβες. Μου έλεγαν τα κορίτσια αυτά έτσι αλλιώς τι θα κάνουμε, γιατί η εσωτερική πτήση ήταν μόνο 15 κιλά. Και αυτό με σκότωσε. Λοιπόν, ήταν πάρα πολύ αυστηρή στα κιλά. Με αποτέλεσμα φεύγοντας και τα κορίτσια στην εσωτερική πτήση να είναι υπέρβαρα πάνω από τα 15 κιλά και να αρχίζουν να διάζουν πράγματα στο αεροδρόμιο. Τι να τα φορτώνονται. Τα φορτώνονται ναι, αυτοί, ναι. Ναι. Εγώ είχα πάρει 3 κιλά, είχα προπληρώσει 3 κιλά έξτρα, οπότε τη γλίτωσα εκεί. Δεν θυμάμαι, μπορεί και να ξαναπλήρωσα έξτρα. Και μετά πλέον είχα κλατάρει κι εγώ, λέω δεν γίνεται. Και τι έκανα, φόρεσα όλο τον εξοπλισμό που είναι ψιλοεντούρο, on-off εξοπλισμό, τα προστατευτικά, την μπότα μέχρι εδώ. Το κράνος το κράταγα, τα πάντα και έμεινα 24 ώρες με αυτά. Δηλαδή στην Τζέντα ήμουνα με αυτά. Σε βλέπαμε στο αεροδρόμιο την Μέρη Αστακό. Ναι, και φυσικά με όλα αυτά με γδίνανε. Ευτυχώς φόραγα από μέσα κάτι κολάν και κάτι αυτά. Με γδίνανε παντού, γιατί πιάνανε αυτά, σου λέει τι είναι τούτη εδώ, υπόπτη. Το τι πέρασα, το τι γδύθηκα, το τι ντύθηκα, να βάλω την μπότα, να κάνω, να ράνω. Αλλά εντάξει. Και μετά στην Τζέντα που είχα πάλι και σακίδι, μεγάλο τεράστιο σακίδιο, το κράνος, την πλάτη, αυτά. Τέλος πάντων, έπρεπε να τα βγάλω, δεν μπορούσα. Και πάντα έτσι, ξέρεις, με την καλή επικοινωνία και αυτά, καθόντουσαν 5 κυρίες απέναντί μου, Αμερικάνες, που και αυτές ολονυχτία εκεί πέρα. Λέω, τους έκανα, κοιτάζετε λίγο τα πράγματα έτσι με νοήματα για να σηκώνω, να πηγαίνω μια βόλτα, να πηγαίνω στην τουαλέτα. Τα μαγαζιά εκεί ήταν ανοιχτά όλο το βράδυ στην Τζέντα, όχι ότι ψώνες, αλλά χάζευες. Ερχόμουν, κάθομαι πάλι έτσι, κοιμόμουν μισή ώρα, ξαναξυπνάω τα πράγματά μου, σας παρακαλώ. Ναι, οπότε πέρασε και αυτό. Ωραία εμπειρία, πολύ ωραίο ταξίδι. Πάρα πολλοί από εμάς το ζηλεύουμε και θέλουμε να κάνουμε ένα τέτοιο ταξίδι. Ναι, πιστεύω αυτά είναι ταξίδια ζωής. Και πρόσεξε, με συγχωρείς που σε διακόπτω, και πώς το βλέπεις πάντα. Δηλαδή πρέπει να ξεκινάμε θετικά και ότι θα έχουμε κάποιες αναποδιές. Έτσι, σε τέτοια ταξίδια. Μπορεί να χάσεις την βαλίτσα σου, ήταν ένα θέμα. Έτσι. Να μην ερχόταν η βαλίτσα μας στο πήγαινε, θα ήταν καταστροφή. Γιατί ήταν εξοπλισμό μας. Ναι. Εκεί θα είχαμε μεγάλο θέμα. Και παίζει πολύ όταν έχεις διασυνδέσεις τέτοιες και αλλάζεις αεροπλάνα και αεροδρόμια. Παίζει πάρα πολύ να μην έρθει η βαλίτσα σου. Και ειδικά με είναι προγραμματισμένο το ταξίδι και πληρωμένο με ημερομηνιακά ταξιδιωτικά, πλοήγους και αυτά. Αυτό είναι όντως είναι θέμα. Φαντάσου. Οπότε. Αυτό τον φόραγα. Το εξοπλισμό μου ήταν από τέτοιο ρίσκο. Αντί να το φοράω κι εγώ στο φεύγα. Στο φεύγα θα τον φόραγα, ναι, για σιγουριά. Τουλάχιστον άμα χάσω τα ρούχα, τα χάσα. Τουλάχιστον έχω τον εξοπλισμό μου. Ναι. Να χάσω τώρα 2 εσώρουχα και 2 κάλτσες και δεν τα ξαναγοράζω. Έστω και από εκεί, από το χωριό. Ναι, και πώς εσείς οι γυναίκες στα ταξίδια σας έχετε ένα θέμα με μπαγάζια. Δηλαδή, και εγώ παίρνω τη γυναίκα μου μαζί, το τριβάλιτσο δεν τη φτάνει. Το κοιτάει. Αυτό πώς το μαγειρεύεται. Το τριβάλιτσο. Πώς το μαγειρεύεται. Να σου πω, να σου κάνω μια ερώτηση, αν επιτρέπετε. Συνήθως ξέρω ότι δίνουν τη μία βαλίτσα στη σύζυγο, ξέρω εγώ, στη γυναίκα που ακολουθεί αυτό. Ο άλλος έχει, ο οδηγός έχει την άλλη βαλίτσα και πίσω βάζει διάφορα κοινά. Δεν το κάνετε έτσι? Όχι. Παίρνει 2 βαλίτσες εκείνη. Όχι, εγώ παίρνω τον Baxter που είναι στο τοπόιστο και το τριβάλιτσο γυναίκα. Έλα μωρέ. Τι έλα μωρέ, έτσι είναι. Σοβαρά. Το μποξαράκι, εγώ βάζω 2 παντελονάκια, βάζω 2-3 μπλούζες βάζω, κάτσε μαγιά και έτσι έτοιμο το μπαξαράκι κομπλέ. Και βάζω και το πορτοφόλι μέσα για τα 2. Ναι. Το υπόλοιπο μου λέει, κοιτάξτε, αυτό το τριβάλιτσο είναι δικό μου, άμα θες να έρθω. Του κάτσε ρε φιλαράκι. Δεν θα πάμε 3 μέρες, τι το θες το τριβάλιτσο. Κι αν, και εκείνο και τ' άλλο. Λέω εντάξει, τι έγινε να φορέσει το άλλο παντελόνι, να το ξαναφορήσει την άλλη μέρα άλλο το βράδυ. Α, δεν γίνεται, σήμερα το παντελόνι αυτό να δούμε τι καιρό θα έχει εκεί και να τα ρούχα. Κοίταξε, αυτό το έχω διορθώσει και το έχω βελτιώσει πάρα πολύ, ναι, γιατί και προσπαθώ, ας πούμε, γιατί και εμένα με βαραίνει πάρα πολύ να είναι τίγκα οι βαλίτσες και δεν έχει και νόημα. Δηλαδή με βαραίνει στην οδήγηση, δεν μπορώ στις μανούβρες, ξέρεις. Και το έχω βελτιώσει πάρα πολύ. Ταξιδεύω σαν και εσάς. Μα στην ουσία τα ρούχα. Τα ρούχα στην ουσία και τα παίρνει για να το τριβάλιτσο, τα γυρίζουμε πίσω πάλι. Ναι, εννοείται. Απλά να είχαμε να λέγαμε. Ναι. Να τα ρούχα μαζί. Ναι, όταν είσαι όλη μέρα, δηλαδή εξαρτάται από το ταξίδι, όταν είσαι όλη μέρα στον δρόμο, οδηγείς, είσαι πάντα με αυτά. Ναι. Το βράδυ άντε, ένα παντελόνι και ανάλογα με την εποχή, εντάξει, το καλοκαίρι θες πιο πολλά t-shirts. Ναι, δεν είναι ανάλογα με το ταξίδι, αλλά σου λέω και εγώ το ελάχιστο. Την έχω πατήσει, δεν σου κρύβω. Είχα πάει κάτι καλοκαιρινές διακοπές και με το σκύλο μου μαζί εκεί να δεις μπαγκάζια
Και στο τέλος είχα πάρα πολλά και τα έστειλα πίσω με το ταχυδρομείο από τα Σύμβοτα. Το έχω κάνει και αυτό. Και άλλη μια φορά. Σιγά σιγά, ναι. Ναι, δηλαδή πάω όταν σε μεγάλα ταξίδια, ξέρω που είναι πολλών ημερών, πάω 2-3 μέρες, λέω τι τα κουβαλά, δεν πρόκειται να τα χρησιμοποιήσω. Μ' αρέσει η ατάκα που χρησιμοποιείς. Έχω συνηθίσει πλέον να ταξιδεύω σαν και εσάς, με τα ρούχα. Ναι, πολύ light. Ναι, εμείς είμαστε Ινδιάνοι, ναι, οι άντρες είμαστε πιο. Ναι, θα πάρω 2 ζευγάρια γάντια πάντα. Υπάρχουν κάποιοι κανόνες, ξέρεις και τα λοιπά. Δηλαδή, όσον αφορά στον εξοπλισμό, δεν θα τσιγκουνευτώ έτσι. Ναι. Πώς το λένε, τα ισοθερμικά μου, τα αυτά μου, να μην κρυώνω, ξέρω το χειμώνα. Αλλά από εκεί και πέρα για βραδινά και για έτσι. Τίποτα. Με το μπουφάν της μηχανής θα βγω, αν είναι χειμώνας, δεν θα πάρω άλλο μπουφάν. Σιγά. Ακριβώς. Ναι, και ειδικά στα πρώτα μου ταξίδια δεν έπαιρνα ούτε δεύτερο ούτε παπουτσιών, δηλαδή αθλητικά. Ήμουν με την πόρτα της μηχανής. Και το βράδυ που θα πήγαινα για φαγητό με την πόρτα της μηχανής. Και εγώ το κάνω πολλές φορές. Ναι, όχι την enduro, λίγο πιο ελαφριά, ας πούμε. Ναι. Ναι. Γιατί τα παπούτσια πιάνουν πάρα πολύ χώρο, όπως ξέρεις, ακόμα και τα αθλητικά, έτσι. Εννοείται. Γιατί αθλητικά παίρνουμε. Ναι. Σου πιάνουν ένα πράγμα, έχουν πολύ. Την οργάνωση του ταξιδιού άρχισες να την σχεδιάζεις μόνος σου ή γενικά έχεις πάρει πληροφορίες το πώς θα σχεδιάσεις ένα ταξίδι? Το φτιάχνες, ξεκίνησες να το πλάθεις μόνη σου, το πώς θα κάνω ένα σχεδιασμό? Ναι, συνήθως μόνη μου, κατά 99% μόνη μου και σου είπα. Το ξεκίνημα. Ναι, το ξεκίνημα. Ναι. Τα βάζω σε ένα Excel και αρχίζω και το εμπλουτίζω. Βάζω τα χιλιόμετρα την ώρα που θέλω και τα λοιπά. Μετά βάζω και τα links με τους χάρτες και τα λοιπά και τα έχω όλα. Μετά ψάχνω στο ίντερνετ να είναι καλά πόσο μας βοηθάει αυτό το πράγμα, να δω τι άλλο πρέπει να δω ή θα ήθελα να δω, όχι πρέπει, δεν υπάρχει πρέπει, τι θα ήθελα να δω εφόσον πάω εκεί και τα λοιπά. Στο ταξίδι μου στην Νορβηγία, στο Βόρειο Ακροτήρι που το έκανα το 2015, σόλο ήταν πάλι και αυτό, δεν το ήθελα εγώ το Βόρειο. Από εδώ πήγες στην Νορβηγία, ναι. Πάλι απόφαση να πας μόνη σου. Μόνη μου, ναι. Ήταν απόφαση να πας μόνη σου ή δεν έβρισκες παρέα να πας? Κοίταξε, τα ταξίδια μου τα solo, αφού σου είπα που ήμουν με τη Λέσχη και τα λοιπά και με το φόρουμ το οποίο μετά διαλύθηκε και με τη Λέσχη μετά ήθελα κάτι παραπάνω. Η Λέσχη έκανε ένα ταξίδι στο εξωτερικό το χρόνο τότε. Δεν έβρισκες ίδιες ημερομηνίες κάποια παρέα να πας? Ναι, και δεν έβρισκα και λέω δεν θα κάνω τίποτα. Ή θα τα κάνω. Θα πάω μόνη μου. Και έτσι ξεκίνησε. Λίγο αναγκαστικά, αν θέλεις, αλλά μετά μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί είχα αυτή την ελευθερία κινήσεως, σταματάω όπου θέλω, να αλλάζω κάτι και τα λοιπά, αυτή την ευελιξία. Και με έκανε αισθάνομαι και πιο δυνατή. Μ' άρεσε έτσι για τον εαυτό μου δηλαδή. Και μόνο τον εαυτό μου ανταγωνιζόμουν και ανταγωνίζουμε μέχρι σήμερα. Γιατί δεν είμαι καθόλου ανταγωνιστική, δεν θέλω καθόλου, δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Και οπότε μετά. Άκουγα Βόρειο Ακροτήρι, δεν το συμπαθούσα. Γιατί όλοι λέγανε Βόρειο Ακροτήρι, πήγαμε. Ήταν, ξέρεις, είναι πολύ δημοφιλής προορισμός στους μοτοσυκλετιστές και όχι μόνο. Βάζαν το κεφάλι κάτω, πηγαίναν, άλλοι θέλανε τη μηχανή με το τρένο. Πηγαίναν, βγάζανε μια φωτογραφία κάτω από την πύλια. Ναι, και ερχόντουσαν. Και αυτό μου την έδινε, μου είχε σπάσει τα νεύρα. Μέχρι που δεν σου κρύβω, πάλι με ενέπνευσε ένας άνθρωπος και θα το πω κιόλας, ήταν ο φωτογράφος ο Λουκάς ο Χαψής. Έβλεπα τις φωτογραφίες του που είχε πάει λίγο πριν από μένα, γιατί εγώ δεν το είχα αποφασίσει για Βόρειο Ακροτήρι. Και είχα ξετρελαθεί. Λέω, τι είναι αυτά. Γιατί εγώ ούτε τη Νορβηγία συμπαθούσα, γενικά έτσι κρύοι άνθρωποι, δεν ξέρω, δεν είχα κάτι το ιδιαίτερο. Και με ενέπνευσε πάρα πολύ ο Λουκάς. Μίλησα και μαζί του λίγο για κάποια μέρη και τα λοιπά. Και έτσι ξεκίνησε την Νορβηγία, η οποία με δυσκόλεψε στο σχεδιασμό πολύ. Ήταν από τα πιο δύσκολά μου. Γιατί. Είναι πολλές χώρες, ναι, πολλά σύνορα. Όχι, οι χώρες δεν με ενδιαφέρανε γιατί θα τις διέσχιζα, δεν ήθελα κάτι να δω. Στο γυρισμό είδα. Ήθελα να φτάσω εκεί γρήγορα σχετικά και μετά το γυρισμό τον πήρα πιο χαλαρά. Αλλά πήρα όλη τη δυτική πλευρά που έχει πάρα πολλά νησάκια, με πολλά ferry boats. Μπορούσε να το κάνεις κι αλλιώς. Εγώ έμπαινα στο πλοιαράκι, ξανά έβγαινα και μ' άρεσε αυτό το πράγμα. Με όλα τα φιόρτ που είναι έτσι στη δυτική πλευρά και ήταν δύσκολο και καταπληκτικό βέβαια. Καταπληκτικό. Πόσες μέρες αυτό? 1 μήνα. Το έκανα 1 μήνα. Ανεβαίνουμε βλέπω. Ναι. Τόλμησα και το έκανα 1 μήνα γιατί ήθελα να το ευχαριστηθώ. Το ταξίδι με τις πιο πολλές μέρες ποιο είναι? Ίσως ήταν και το Βόρειο Ακροτήρι, ναι, τώρα που το λέμε. Δεν έχω πάει πάνω από μήνα. Δεν έχω μπορέσει γιατί πάντα εργάζομαι και τα λοιπά, έχω deadlines. Θα ήθελα πολύ. Αλλά νομίζω τώρα που το συζητάμε το Βόρειο Ακροτήρι το πιο μεγάλο.
Γιατί πήγα σχεδόν ένα μήνα στον δρόμο, ναι. Ναι, 11.500 χιλιόμετρα πήγαινε έλα. Ήμουνα με το 1200 τότε το BMW. Τριβάλι. Και άλλη κατηγορία. Ναι, Τριβάλιτσο, είχα πάρει και σκηνή για να γλιτώνω μερικά δωμάτια. Τι είναι σκηνή, έμεινε στη σκηνή μόνη σου έτσι? Έμεινα και σε σκηνή σε οργανωμένο κάμπινγκ, στο οποίο ήμουνα μόνη μου βέβαια. Με ρημιά εκεί πέρα πάνω. Αλλά αισθανόμουν αθές μια ασφάλεια. Ξέρεις, έκανα λίγο δωμάτιο, ένα βράδυ σκηνή να γλιτώσω, ξανά έτσι, ξανά αλλιώς και πήγε όλο έτσι. Και πήγα Ιταλία, Αυστρία, Γερμανία, τη διέσυσα με τη μία ένα βράδυ εδώ, ένα βράδυ στα σύνορα. Πέρασα απέναντι Δανία και μετά, όχι, δεν πέρασα απέναντι, Δανία οδικός και μετά πέρασα απέναντι Νορβηγία, εκεί πέφτουν οι τόνοι και το όριο είναι 80 χιλιόμετρα και σε πολύ λίγα σημεία είναι 110 και λες αμάν τι θα κάνω τώρα 80, με 80 δεν είμαι της ταχύτητας όμως πρέπει να το πω και αυτό. Αλλά τέλος πάντων. Σε μια ευθεία ανέβω σε δυνατική οδό ένα δρόμο, ναι, εντάξει, λογικό. Θα πας 140-150 αν είσαι φορτωμένος. Ναι. Αλλά ήταν θεϊκό γιατί πια έβλεπες. Με τα 80 χιλιόμετρα έβλεπες και πραγματικά τρελάθηκα και με την Νορβηγία, με την ομορφιά της. Τρελάθηκα. Δηλαδή πάρα πολύ όμορφη. Και, ναι, και μετά γύρισα όμως από Φιλανδία που ήθελα να τη δω, έτσι την είδα λίγο. Σουηδία πήγα και βρήκα κάτι φίλους μου που είχα να τους δω 20 χρόνια, 25 και τρελάθηκα. Κοπενχάγη πέρασα έτσι λίγο και την είδα και αυτή και τα λοιπά. Ξέρεις, πάντα προσπαθούμε να κάνουμε, να γυρίσουμε από διαφορετική διαδρομή. Πήγα Μόναχο, ήθελα να δω το μουσείο της BMW που δεν το είχα δει, έμεινα 2 βράδια εκεί στο Μόναχο. Πήγα Βενετία που δεν την είχα δει, έμεινα και εκεί ένα βράδυ. Θέλω το εμπλούτησα πολύ. Ναι. Οπότε ναι, πήγε πάρα πολύ καλά και γι' αυτό κράτησε και ένα μήνα. Τώρα τι μηχανή έχεις? Τώρα έχω ένα 1250 GS πάλι. Στο βέβαια το έχεις πάει? Ναι, μωρέ, ναι, σου λέω μου αρέσανε. Τις θεωρώ τις πιο όμορφες μηχανές για μένα έτσι αισθητικά. Αισθητικά, τη θεωρώ και εγώ το 1250. Ναι. Το θεωρώ το πιο όμορφο μηχανή. Ναι. Αισθητικά. Ναι. Με ικανοποιεί πάρα πολύ και οδηγικά. Πάρα πολύ. Αλλά είσαι και ψηλή. Ναι. Στην κάμερα δεν φαίνεσαι, αλλά είσαι ψηλή. Κοίταξε, έχω πάρει τη χαμηλή έκδοση παρόλα αυτά. Και κάθομαι πιο καλά από ότι κάθομαι στο KTM το 390 που έχω. Το πιστεύεις? Α, έχει και 390. Ναι. Κάθομαι πιο καλά στο GS, πιο χαμηλά. Στα ταξίδια τη βρίσκω μοναδική, δηλαδή αισθάνομαι τόσο ωραία. Να ταξιδεύω άπειρες ώρες, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τι Τριβάλιτσο, τι Μονοβάλιτσο, ό,τι θες, δεν με ενοχλεί τίποτα. Από Honda δεν έχεις περάσει? Όχι, δεν έχω περάσει από Honda, ναι. Με στεναχωρείς τώρα. Ναι. Δεν σνομπάρω καμία μάρκα, τις αγαπάω όλες. Εννοείται δεν σνομπάρω καμία μάρκα. Ούτε τα παπάκια, ούτε τις βέσπες, από βέσπα ξεκίνησα. Ούτε ανταγωνίζουμε καμία μάρκα, απλά ξέρεις κάπου. Τι σε βολεύει, ναι. Τι σε βολεύει. Και τι έχεις ταξιδέψει? Έχει τύχει να πάθεις βλάβη στον δρόμο? Λοιπόν, βλάβη μηχανική όχι. Λάστιχο? Ούτε. Λοιπόν, όταν ταξιδεύω Ευρώπη, αισθάνομαι μια σιγουριά γιατί με την BMW έχω οδική βοήθεια σε όλη την Ευρώπη. Δεν την έχω χρειαστεί ποτέ. Λοιπόν, είμαι στην Ισπανία με το 800. Και ξεκινάω να πάω στην Πορτογαλία. Μου λες, είμαι στην Ισπανία, είχα πάει 15 μέρες με το 800, δηλαδή ήταν πάλι εποχή που ό,τι μου λέγανε, ναι, έρχομαι με τη μηχανή. Και είχα πάρει μια υποτροφία στα Ισπανικά 15 μέρες. Πάω, βέβαια θα πάω με τη μηχανή, ναι, και τα λοιπά. Και πήγα 15 μέρες στην Ισπανία και ενδιάμεσα ένα Παρασκευό Σαββατοκύριακο, μέσω ενός φίλου, γινόταν ένα event της Touratech στην Πορτογαλία, ξέρεις, που κάνει σε διάφορες χώρες, με παρουσιάσεις με αυτά και είχαν πει σε αυτό το φίλο να παρουσιάσει κάτι. Αυτός ήταν Πορτογάλος. Δεν ήθελε, δεν αυτά. Μου λέει, έλα εσύ να παρουσιάσεις ένα ταξίδι σου. Είχα εγώ ήδη σε βίντεο, είχα φτιάξει σε εργάκι το ταξίδι μου, ένα ταξίδι της Αμερικής. Λέω, έρχομαι, άλλο που δεν ήθελα. Βαλάω τη μηχανή, θα έχει λιακάδα, είδα τον καιρό να μου κουβαλάω. Αδιάφρος Σεπτέμβριος μήνας ήταν. Και ξεκινάω. Και στον δρόμο πιάνει μια μπόρα και λέω κάτσε να πάω κάτω από ένα τούνελ, ήταν μπόρα που θα κράταγε λίγο, ξέρεις, το καταλάβαινε, να κάτσω κάτω από ένα τούνελ, να αυτό. Σταματάω στο τούνελ, βγάζω το stand, κάτω η μηχανή, το 800, λέω αμάν, δεν το έβγαλα καλά. Τι να κάνω,
δεν μπορούσα να το σηκώσω το θηρίο με τη σφαλή, τριβάλιτσο κτλ. Περάσανε 1-2 αυτοκίνητα, σταματάει ένας καλός κύριος και με τη σύζυγό του, για να μην λέμε, μου είπε ότι ήμουν γυναίκα. Με τα λίγα ισπανικά, αγιούδα, por favor, βοήθησε, παρακαλώ, σταματάει. Τσακ, σηκώνουμε τη μηχανή, πάει να βγάλει το στάντ. Είχε φύγει μια βίδα από το στάντ. Οπότε γι' αυτό δεν έπεσα κάτω. Ναι, μου λέει δεν δουλεύει το στάντ σου και τα λοιπά. Μου φάνηκε βουνό, καταστροφή, τι θα κάνω τώρα. Ξεκινάω πάλι, την καβαλάω, κακήν κακό, συνεχίζω. Λέω κάτι πρέπει να κάνω με το στάντ πριν φτάσω στην Πορτογαλία. Δεν είχε διπλό στάντ αυτή η μηχανή. Και κάποια στιγμή φτάνω σε ένα βενζινάδικο, λέω να βάλω και βενζίνη και να τους ρωτήσω. Εν τω μεταξύ, πω ότι δεν μπορούσα να κατέβω χωρίς το στάντ. Ήταν και ψηλή μηχανή, φοβόμουν να κατέβω μόνο κρατώντας τη με τα χέρια. Οπότε πάνω στη μηχανή, τη βενζίνη, παιδιά λέω έτσι και έτσι, μήπως έχετε καμιά βίδα για εδώ, όχι και αυτά. Λοιπόν, επειδή λέω πάντα υπάρχει ένας καλός φύλακας άγγελος, έρχονται γίνει την ώρα 2 μηχανές, BMW 6,5 ήταν, το ένα ήταν σχολείο οδηγών. Λέω κάτσε, του το λέω εκεί στα κουτσά στραβά ισπανικά, το κοιτάζει ο άνθρωπος, μου λέει μπορεί να έχω μια βίδα, δεν είμαι σίγουρος, η σχολή μου είναι εδώ 5 χιλιόμετρα, θες να πάμε? Δεν θέλω, λέω, δεν έχω. Προς τα πίσω πάλι, όχι προς την Πορτογαλία. Ξεκινάει με 3 μηχανές τώρα αυτός με τον μαθητή του και εγώ από πίσω, φτάνουμε. Να μην στα πολυλογώ, ασχολήθηκε κανένα μεσάωρο άνθρωπος και έβαλε μια βίδα. Μου λέει: ελπίζω να σου κρατήσει για όλο το Σαββατοκύριακο μέχρι να πάω στην Πορτογαλία κτλ. Αλλά όταν γυρίσει τη Δευτέρα πήγαινε να βρει την original βίδα. Ξεκινάω, πάω Πορτογαλία, έχει πέσει μαύρο σκοτάδι πλά. Καμιά φορά ξέρεις ότι τρελαίνονται και τα GPS. Φτάνω στη μία τα ξημερώματα. Κάτι που δεν μ' αρέσει όταν είμαι solo, προσπαθώ όσο μπορώ να μην ταξιδεύω βράδυ, να έχω φτάσει στον προορισμό μου, ξέρεις. Σε κανένα δεν άρεσε. Σε κανένα δεν αρέσει. Ναι. Τέλος πάντων, έφτασα όλα καλά, έγινε παρουσίαση, περάσαμε τέλεια, κράτησε η βίδα και Δευτέρα γύρισα Κυριακή βράδυ νομίζω, γιατί Δευτέρα είχα πάλι μάθημα και είχε μια BMW εκεί που έμενα. Πήγα πρωί-πρωί, μου βάλανε τη βίδα, 1,5 ευρώ είχε η βίδα. Όλο αυτό για 1,5 ευρώ. Ναι, όλο αυτό για 1,5 ευρώ. Αλλά ξέρεις, μου έχει μείνει και εμένα, λέω πόσο καλοί άνθρωποι, ότι τελικά εντάξει και πάντα σε βοηθάνε. Δεν μου έχει αρνηθεί ποτέ κανένας βοήθεια και όχι επειδή είμαι γυναίκα. Παίζει το ρόλο του και αυτό. Όπα. Και αυτό παίζει το ρόλο του. Πού σε παίζει τώρα και θα βγάλω εγώ το κράνος και θα πω άμα μου είμαι. Σιγά. Τι θα σταματήσω μετά. Καλά, το βράδυ δεν θα σταματήσει κανένα σε μένα. Ο τρόπος. Σε όλα είναι ο τρόπος. Δεν μπορεί να βαίνει. Με το που θα με δει δεν θα το μάθει τον τρόπο μου. Είμαι ευγενικός. Αλλά για να έρθει θα πρέπει να το δείξω. Αλλά όταν θα με δει δεν θα έρθει. Θα φοράς την ξανθιά περούκα. Ναι, θα το πάω έτσι. Αλλιώς δεν έρχεται. Όταν είσαι γυναίκα είναι πιο εύκολο να έρθει. Πάρα πολύ με έχουν βοηθήσει. Κανένας δεν μου την έχει πέσει, να σου το πω έτσι, γιατί με ρωτάνε δεν έχει κινδυνεύσει, δεν σε βλέπουν όπως έγινε. Ποτέ ούτε καλά, αυτό δεν την έχει πέσει είναι επειδή το βλέπεις εσύ έτσι. Και μπορεί να μην το έχει πάρει χαμπάρι. Είναι δύσκολο. Κάτσε. Δεν γίνεται. Ναι, τώρα δεν γίνεται αυτό το πράγμα τώρα που λες. Εσύ το βλέπεις αχνά και λες εντάξει ο ανθρωπάκος τώρα ήρθε. Όχι, δεν. Αυτός που σε ευώδισε ήταν πέφτουλας. Το λέω εγώ. Το λέω εγώ. Όχι, ήταν εξαιρετικοί όλοι τους. Ναι. Δεν έχω και στην Τουρκία που είναι περίεργη χώρα και σε άλλα αυτά. Και στην Αλβανία που έχω εσύ στην Αλβανία 2 φορές. Ποτέ δεν είχα πρόβλημα. Ποτέ. Αλλά το στοιχείο σου βρίσκεται πολύ κόσμο να σε βοηθήσει. Ναι, πάντα. Εντάξει, γιατί εγώ όταν γίνεται κάτι μου προσπερνάνε. Είναι απλό. Σου λέω, θα έχεις τη στολή νούμερο 2 μαζί σου, θα πάρεις το μίνι, ξέρω εγώ, την ξανθιά περούκα κάτι και θα το παίζεις. Την Αυστραλία πώς την έβαλες τώρα στο κόλπο, είναι αυτό ένα θέμα στο την Αλβανία. Την Αυστραλία πώς την πέταξες μέσα και πήγες. Ναι, γιατί όταν ήρθε αυτή η φίλη μου η Αυστραλία, όπως σας είπα προηγουμένως, ναι, μου λέει πρέπει να έρθεις στην Αυστραλία. Πάλι ούτε καν το είχα διανοηθεί, ναι. Να βάλω τώρα την Αυστραλία από πού και σου. Αλλά είχα και κάτι bonus miles και τα λοιπά, οπότε μου βγήκε το εισιτήριο το αεροπορικό το οποίο είναι πανάκριβο. Και έτσι το αποφάσισα και αυτό. Εν τω μεταξύ. Νίκιασες και εκεί μηχανή. Νίκιασα, ναι. Ένα χρόνο πριν. Το κοστολόγιο είναι ακριβό. Ποιο το εισιτήριο είναι πολύ ακριβό. Το εισιτήριο είναι ακριβό, το ξέρω. Ναι. Το κοστολόγιο της μηχανής είναι ακριβό. Όχι, εντάξει. Δεν ήταν ιδιαίτερα ακριβό γιατί είχα πάρει και μικρό μηχανάκι. Εντάξει. Τι μηχανάκι? Στην αρχή πήρα. Σερτάο. Πήρα ένα BMW Σερτάο που είναι 6,5 GS
Ναι, ναι. Και μετά το άλλαξε και πήρε. Και πήρα ένα Suzuki DR6,5, το οποίο το αγάπησα πάρα πολύ. Δηλαδή, όταν γύρισα, ήθελα να πάρω ένα, αλλά δεν έβρισκα στην ελληνική αγορά. DR. Ναι, DR6,5. Το παλιό. Το παλιό. Ναι, ναι, ναι. Το παλιό, δεν βρίσκεις. Δηλαδή, το λάτρεψα αυτό το μηχανάκι. Ναι, ναι. Και ο φίλος μας ο Χολέβας, το είχε φίλο σου, να πω και τα λεγόμενά του αυτού του Σουρουκλεμπέ, Ναι. πήγε στην Ιαπωνία και νίκιασε ο αθεόφοβος BMW. Στην Ιαπωνία. Στην Ιαπωνία νίκησε. Νίκιασε BMW. Αν είναι δυνατόν. τόσο πορωμένος με την BMW. Πήγε και νίκιασε BMW στην Ιαπωνία. Κοίταξε, και εγώ προμένη με την BMW, αν μπορείς να το πεις αυτό. Αλλά όταν πήγαινε σε άλλες χώρες, ξέρεις κάτι αντίστοιχο, ανάλογα και με τη διαδρομή που έχω να κάνω. Στην Αμερική Harley, στην Αυστραλία DR. Ναι, είσαι άθεος τώρα. Πας στην Ιαπωνία τώρα και νοικιάζεις BMW. Ναι. Και που λες, αποφάσισα την Αυστραλία. Ένα χρόνο πριν την Αυστραλία είχα σπάσει το ποδάρι μου. Και μου είχαν βάλει μια λάμα μέσα. Το έχει σπάσει με μηχανή. Με μηχανή. Και μου είχαν βάλει μια λάμα μέσα, η οποία έπρεπε να βγει μετά από ένα χρόνο. Οπότε σχεδόν παραμονές του ταξιδιού μου αποφάσισα, είχε κλείσει ο χρόνος και έπρεπε να βγάλω τη λάμα. Πάω, βγάζω τη λάμα, άλλο χειρουργείο. Και θυμάμαι, ταξίδευα Χρήστο. Είχα πάρει και ένα ειδικό παπούτσι εκτός από την πότα της μηχανής. Άπειρες ώρες και η Αυστραλία, θυμάμαι, 13-14 ώρες από το Ντουμπάι, δεν ξέρω από πού είχα κάνει το connection, με ένα πόδι τούμπανο, γιατί παρόλα αυτά, ξέρεις, το χειρουργείο για τούμπανο και λέω πώς θα μου πει η μπότα τώρα, πού πάω. Εδώ πήρες τα πόδια γενικά στο αεροπλάνο. Ναι, γενικά, κρεμασμένα και άπειρα, πόσο μάλλον όταν είναι και χειρουργημένο. Λοιπόν, πήγε και αυτό. Πάμε 2 μέρες με τη φίλη μου τη Σέρι ride έτσι μαζί, γιατί ήταν Παρασκευό Σαββατοκύριακο, γιατί δούλευε η κοπέλα, και πήγαμε σε ένα νησί που λέγεται νησί Καγκουρό, Kangaroo Island, που ήταν κοντά στην Αδελαΐδα. Μετά την πρωτοχρονιά ήταν αυτό, γιατί είχα πάει έτσι Χριστούγεννα που είναι καλοκαίρι εκεί Ντάλα, και υποτίθεται θα έχει και καλό καιρό και μας πιάνει μια βροχή. Και κάναμε κάμπινγκ. Να μην ξέρουμε πού να στεθούμε. Μουσκίδι, μιλάμε να βρέχει ανελαίητα επί 2 μέρες. Φτάνουμε στο κάμπινγκ, το οποίο ήταν οργανωμένο, δεν είχε ψυχή βέβαια, και είχε ένα πράγμα, ένα κουτί σαν κουμπαρά κάτι, και έριχνες μέσα, ξέρω εγώ, $7 Αυστραλίας, που ήταν, ας πούμε, πόσο, ναι. Ξέρεις τώρα πώς είναι τώρα, οι Αγγλοσάξονες και έτσι. Οι Έλληνες δεν θα πληρώνανε, sorry που το λέω αυτό, αλλά είναι το μόνο σίγουρο. Ναι. Πληρώσαμε. Για αυτό που είχε μέσα το κουτί. Ναι, δεν είναι τίποτα. Άστα. Πες το πάλι. Τέλος πάντων, και πληρώσαμε και αρχίζουμε να στείλουμε τις σκηνές υποβροχή. Καπαγκούπα, 2 σκηνές, ξέρεις, γιατί και αυτή μια μικρή και εγώ μια μικρή. Και στο τέτοιο εκεί που κοπανάγαμε τα αυτά, δίνω μία στο δάχτυλό μου. Πάρ' το κάτω, αυτό ήταν. Κάτι κοπάναγα με το αριστερό. Ουρλιάζω από τον πόνο. Η Σέρι πρόλαβε και το έβγαλε και φωτογραφία. Ξεριζώνει το μισό νύχι, βροχή, αίματα, χαμός, πόνος. Τέλος πάντων, τι να κάνεις τώρα εκεί πέρα, τίποτα. Το τυλίξαμε, ότι είχαμε πάντα κουβαλά ένα φαρμακιάκι κτλ. Το βράδυ μου λέει η Σέρι, έχω λέει μια πλαστική σακούλα, βάλτε καλού κακού σε όλο το χέρι, γιατί αιμορραγούσε πάρα πολύ. Και θυμάμαι ήμουνα με το βρυγμένο μπουφάν και το είχα βάλει και από πάνω μου κρύο, ξέρεις, από την υγρασία είχαμε λιώσει, και ξύπναγα κάθε τόσο από τον πόνο και από τον εφιάλτη και κοίταζα το χέρι, το οποίο ήταν με την άιλο σακούλα εκεί, διαφανής ήταν η σακούλα, και ήταν όλο στο αίμα. Ήταν σαν να βλέπα έργο... Θρίλερ, και τι έχει γίνει εκεί μέσα. Ναι, θρίλερ. Και δεν έβλεπα το χέρι μου, εντάξει, ξανακοιμόμουν, το ξανάβλεπα, ναι, θρίλερ. Σαν να ήταν ένα κομμένο χέρι μετά. Ναι. Ξέρεις πώς βλέπεις τα θρίλερ. Ναι. Τέλος πάντων, θυμάμαι το βρεγμένο γάντι πάλι την άλλη μέρα, εκεί το είχα δέσει. Μετά χωρίζουμε με τη Σέρι, έκανα μόνη μου. Πόναγε αυτό, αλλά αυτό. Κάποια στιγμή μετά από μια εβδομάδα, τώρα θα ακουστεί λίγο ψυχαμένο αυτό, αλλά θα το πω. Στο κόβεις. Μου μύριζε κάτι, λέω, τι μύριζε τα μαλλιά μου, η στολή μου, τα αυτά. Είχε κοντέψει να πάθει συψαιμία το. Ήταν συνέχεια βρεγμένο. Και πάω σε ένα νοσοκομείο. Ναι, πάω σε ένα νοσοκομείο. Λέω, δεν γίνεται, κάτι πρέπει να κάνω εδώ πέρα. Πάω σε ένα νοσοκομείο, μου λένε $300 Αυστραλίας. Όπου φύγει, φύγει. Και τι κάνω μετά, γιατί βρίσκεις λύσεις. Είχα το πιστολάκι που πάντα κουβαλάω, το πιστολάκι των μαλλιών. Και αρχίζω να το στεγνώνω κάθε μέρα με το πιστολάκι. Το δάχτυλο. Το δάχτυλο.
Τον είχε το έτσι, το μισό. Τι κόλπεται αυτό, Ναι. Να βρίσκεις εκείνη την ώρα, ήταν θεϊκό. Γιατί ήταν συνέχεια υγρό, κατάλαβες. Και το έκανα με το πιστολάκι, σταμάτησε να μυρίζει. Λέω: «Οκ, τώρα θα το βγάλεις, θες δεν θες, έτσι το ταξίδι. Δεν πάω να δώσω $300 ευσταρίες που σε βρω, δεν θυμάμαι, κάτι ψηλό. Δεν πήγε ένα φαρμακείο σαν γιατρό να το δει. Δεν το κάνανε. Τα φαρμακεία τίποτα. Πήγα σε νοσοκομείο, τύπου εσύ, πώς να σου το πω. Και τέλος πάντων, όταν γύρισε, κάναμε χειρουργείο. Γιατί ήταν το μισό νύχι, μου το βγάλανε τελείως, είχε βγει από κάτω το άλλο. Πέρασε και αυτό, εντάξει, όλα καλά. Είσαι χειρότερα από αυτό. Δεν λέω σαν και εσάς. Εσύ το πας αλλού τώρα το έργο. Δεν καταλάβαινε τίποτα. Μη στο λάκι λέει το χέρι. Χάλαγα το ταξίδι μου στην Αυστραλία. Οι άντρες έβαλαν τα κλάματα. Είναι χειρότεροι. Οι άντρες έβαλαν τα κλάματα. Μαμά, τι θα κάνω. Μαμά, τι θα κάνω, το δάχτυλο. Όχι, ρε, έχεις περάσει. Εντάξει, δεν είναι μωρέ μπροστά σε, αλλά δεν είναι τίποτα. Αυτά χαζά είναι. Εργαλεία κουβαλάς μαζί σου γενικά. Κοίταξε, εδώ στις εκδρομές στην Ελλάδα που πάω έτσι κάποιες. Γνώρισα μια παρέα στον κορονοϊό. Ακούγεται λίγο περίεργο, παράδοξο, αλλά με τον κωδικό 6 βγαίναμε, μας αφήνουν, Ναι. θυμάσαι, και κάναμε όλη την Αττική, γυρίσαμε, ξανά έμαθα την Αττική, που μου άρεσε πάρα πολύ. Μια-δυο φορές βγήκαμε εκτός παράνομα, εντάξει, δεν ήταν, πήγα εγώ μόνο μου μία μέχρι τον Άφλιο και τα λοιπά, γιατί είχα σκάσει. Και μετά με αυτή την παρέα που συνεχίζουμε τις εκδρομές ημερήσεις και καμιά φορά διήμερες, έτσι μία-δύο φορές το χρόνο, συνεννοούμεθα τι εργαλεία θα πάρεις εσύ, τρομπίτσα για τα λάστιχα, ξέρεις. Ναι. Οπότε ναι, έχω τα εργαλειάκια μου. Σε αυτά τα ταξίδια στο εξωτερικό δεν κουβάλαγα, γιατί όταν νίκιαζα είναι μέσα υποτίθεται και όλα αυτά. Μπράβο. Βέβαια, στο Σερτά, εκεί στη βροχή, που ήμουν με τη Σέρι και μετά τον ήχη την επόμενη μέρα, ακούω κάποια στιγμή γκραγκρού, σπάει η αλυσίδα. Και είμαστε στο πουθενά, σε αυτό το νησί. Δεν είχε ούτε σήμα. Εκεί θα ήταν λίγο ζώρικο. Εκεί σηκώνεται και φεύγει η Σέρι με τη μηχανή τη και πήγε δεν ξέρω πόσα χιλιόμετρα για να έχει σήμα. Ειδοποιεί έναν, ήταν η Κυριακή. Με τα 1000 ζόρια ήρθε αυτό. Ξέρω, μας κουτσοέφτιαξε την αλυσίδα και συνεχίσαμε. Το θέμα εντάξει, τα έχεις τα εργαλεία, αλλά το θέμα πιστεύω ότι πρέπει να περάσουμε και από κάποιο εισαγωγικά σεμινάριο, ναι, να δούμε πώς δουλεύουν. Καλά τα έχουμε τα εργαλεία. Εννοείται. Και προπάντων ένα σεμινάριο για το φαρμακείο που έχουμε μαζί. Γιατί πολλοί το έχουν, το φαρμακείο, αλλά δεν ξέρουν πώς να το εφαρμόσουν και τι έχει μέσα. Ναι. Εντάξει, λίγο πολύ τι έχει μέσα, ξέρω και το ανανεώνω και κάθε τόσο, εννοείται. Τώρα για τα εργαλεία που λες, έχω μάθει και από άλλο σεμινάριο του σεμιναρίου, ότι ακόμα και αν δεν ξέρεις, κουβάλατα, γιατί θα ξέρει κάποιος άλλος. Ένας καλός άνθρωπος, να σε βοηθήσει, ναι. Οπότε ναι, και εγώ μηχανολογικά δεν μπορώ να σου πω τι ξέρω αν μου τρυπήσει το λάστιχο να βάλω το κορδονάκι και τα λοιπά, ή το σπρέι αν έχω σαμπρέλα, μέχρι εκεί. Δεν μπορώ. Έχει σημασία. Ξέρεις όμως. Να βάλω χέρι. Το έχεις δοκιμάσει, το έχεις κάνει. Ναι, το έχω δοκιμάσει. Ναι. Το έχω δοκιμάσει. Πάντα έχω δική βοήθεια στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Καλά, γι' αυτό είναι εννοείται τώρα. Δεν γίνεται να μην έχεις. Είναι αυτονόητο να ταξιδεύεις τώρα, τι θα το παίζω παλικαράκι. Εντάξει. Και στα αυτοκίνητά μας έχουμε και εντάξει, πάντα καλό είναι να υπάρχει, δεν το συζητώ. Ναι, είμαι υπέρ. Λοιπόν, επειδή είναι ατελείωτες ιστορίες που μπορεί να μας πεις, θα μας υποσχεθείς ότι κάποια στιγμή θα ξανακάνουμε και άλλο ένα βίντεο. Κάποια στιγμή. Ευχαριστώ πάρα γιατί πρέπει να το λήξουμε κάποια στιγμή, δεν γίνεται. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχεις κάπου που να δούμε κάποιο σε βίντεο κανάλι, κάτι. Μπορεί να μπει κάποιο να δει, ρε παιδί μου, δύο φωτογραφίες από τα ταξίδια σου, κάποιο κανάλι, κάτι στο YouTube, στο Facebook. Κοίτα, ναι, καταρχάς έχω social και στα δύο και μάλιστα στο Instagram πριν 20 μέρες μου είχα κάνει το λογαριασμό. Και καταστράφηκε αυτός ο λογαριασμός. Εντάξει, πάλι το παίρνω αισιόδοξο, λέω δεν είναι και το τέλος του κόσμου. Και έκανα έναν καινούριο. Στο Facebook καλά κρατεί για την ώρα. Έχω ένα καναλάκι στο YouTube, στο οποίο έχω ανεβάσει μόνο 3-4 έργα. Γιατί φτιάχνω κι εγώ, μοντάρω κάποια εργάκια, βγάζω πολύ βίντεο και τα μοντάρω μόνη μου. Ίσως θα πρέπει να αρχίσω να τα ανεβάζω σιγά σιγά. Καλό είναι για να βλέπουμε. Ναι, για να βλέπετε, ευχαρίστως, ναι. Και στο Facebook, καταρχήν πρέπει να το όνομα από το κανάλι, το όνομα στο Facebook, πώς σε βρίσκουμε στο Facebook. Στο Facebook και στο Instagram με βρίσκεται με το όνομά μου, Πολυτίμη, με λατινικά. Στο Instagram τώρα το Πολυτίμη. Σκέτο,
Μπόζνου είναι το επίθετο, ναι. Το έχεις γραμμένο και τον Μπόζου. Ναι, νομίζω, δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται, ναι. Ναι. Στο Instagram τώρα με το καινούργιο είμαι με το πολυτίμη Real, δηλαδή το αληθινό. Ναι. Γιατί μου χακάρανε το προηγούμενο αληθινό. Στο YouTube πρέπει να είμαι πάλι με πολυτίμη Μπόζνου, με το όνομά μου, δεν είμαι με κάποιο. Στο YouTube θα το βρω εγώ και το link από το Facebook και αυτά. Ναι, θα στα στείλω. Τα παίρνω μόνος μου. Και θα τα έχω κάτω από το βίντεο που θα ανεβάσουμε, θα μπείτε από κάτω στις αναρτήσεις. Στην περιγραφή του βίντεο θα είναι τα link τα δικά σου, να μπουν να δουν το υλικό σου, φωτογραφίες. Κάποτε είχα ξεκινήσει και ένα blog. Αλλά θέλει πάρα πολύ χρόνο που δεν τον είχα και το έκανα και δίγλωσσο, γιατί έχω πολλούς φίλους και στο εξωτερικό και δυστυχώς υπάρχει σαν site, αλλά δεν είναι ενημερωμένο. Ναι. Και μου είχε αρέσει πάρα πολύ αυτό, αλλά δεν το καταφέρω. Όλα αυτά θέλουν πάρα πολύ χρόνο. Όλα. Σου λέω, επειδή το έκανα και δίγλωσσο και έγραφα και πράγματα, δεν το προλαβαίνεις, δεν το κάνεις όταν είσαι μόνος σου. Ωραία, ναι, να χρησιμοποιήσουν το link που θα έχουμε από κάτω, κοπέλες που θα σε δούνε, που θέλουν να ξεκινήσουν και αυτές ή που έχουν ξεκινήσει. Ναι, μακάρι να δω και άλλες κοπέλες, θέλω πάρα πολύ και το λέω αυτό, Ελληνίδες που να κάνουν έτσι και τέτοια μεγάλα ταξίδια, ξέρεις. Δεν θα κάνουν οι άντρες καλά. Δεν θα κάνουν άντρες, όλοι ξέρεις τι γίνεται. Το πρόβλημα είναι αυτό που ξεπέρασες εσύ πολύ γρήγορα. Το ότι λέμε, ξέρεις, θα πάμε, π.χ. τώρα μια Ιταλία, δεν βρίσκεις παρέα και μετά δεν πας ούτε εσύ. Ναι, και δεν πας ούτε εσύ. Ξεκίνα το και πήγαινε, αυτό που έκανες. Και θα πω κάτι σε αυτό, ότι σου είπα, γνώρισα μια παρέα και πήγαινε πολύ ωραία ταξίδια και τα λοιπά και μονοήμερα κυρίως. Και πέρσι, πέσαμε και στον κορονοϊό, έτσι, και πέρσι έκανα το πρώτο μεγάλο ταξίδι solo μετά τον κορονοϊό. Γιατί δεν μπορούσα να συντονιστώ πάλι με κανέναν από την παρέα. Και λέω, δεν γίνεται, θα πάω όλο να ξαναδημηθώ και τα παλιά μου και πήγα 25 μέρες. Πού? Ευρώπη, κυρίως κεντρική Ευρώπη. Έκανα ένα πολύ μεγάλο κύκλο και σε κάποια μέρη που δεν είχα ξαναπάει και γύρισα πάλι από... Ποιες χώρες περάσεις, αν επιτρέπετε? Ναι, βεβαίως. Ξεκίνησα πάλι από Πάτρα, Ιταλία. Πήγα Αυστρία, πέρασα ένα πάσο που δεν το είχαμε περάσει σε κάποιο άλλο προηγούμενο ταξίδι και το καταυχαριστήθηκα. Ανέβηκα Γερμανία, που ήταν ο γιος μου εκεί πέρα, και μετά πήγαμε παρέα, όχι Δικάβαλο, αυτός πήρε το λεωφορείο γιατί δεν είχα εξοπλισμό για Δικάβαλο, και πήγαμε Πράγα, Τσεχία, και μείναμε 2-3 βράδια εκεί πέρα και περάσαμε καταπληκτικά. Μετά εκείνος επέστρεψε Γερμανία και εγώ συνέχισα κάτω, Σερβία, Σλοβενία, αυτά, Ερζεγοβίνη, έκανα όλες αυτές τις χώρες και γύρισα από Μοντενέγκρο, που είχα πάλι ένα ζευγάρι φίλων εξαιρετικό, έτσι, και τους είδα, γιατί ξέρεις, παντού δημιουργείς και κάποιες φιλίες. Όταν ταξιδεύεις μόνος σου, είσαι και πιο ανοιχτός, πιο εξωστρεφής. Ναι. Είναι και αυτοί, σε πλησιάζουν πιο εύκολα για αυτοί. Ναι, ίσως. Ενώ αυτό λέω, όταν είσαι με μια παρέα, είσαι στο μικρό κοσμό σου. Κάτσεις εδώ καλή ώρα, θα πεις τον καφέ σου, δεν θα δεις το διπλανό, δεν θα μιλήσεις. Έξω τώρα, κοίτα να σου πω κάτι, και εδώ να παρκάρει τώρα μια μηχανή μόνη της σε ξένη χώρα. Βλέπεις από τις πινακίδες ότι είναι από άλλη χώρα και βγάζει το κανόνα σχεδίο ότι είναι γυναίκα. Πας και μιλάς κατευθείαν. Πας, θα μένει γυναίκα. Γυναίκα θα μιλήσεις, πώς βρέθηκες. Κάνεις για λίγο έτσι ώστε να πας και έρχεται ο άντρας από πίσω, που βλέπεις δεν έχει κανένας. Πας και μιλάς κατευθείαν. Κατευθείαν, έτσι. Ναι. Το ίδιο και ο αναβάτης. Γενικά ο μόνος ο αναβάτης πλησιάζεται πιο εύκολα από το να είναι τρεις μαζί. Λες τώρα τι να πάνε. Όταν είναι μόνος του, πας και του πιάνεις κουβέντα. Και το έχουν πει πολύ αυτό. Στην Νορβηγία βέβαια αυτό δεν ίσχυσε. Μπορώ να σου πω, σχεδόν δεν μου μίλησε άνθρωπος. Μόνο ένα ζευγάρι και μου έκανε εντύπωση. Γιατί είναι τελείως άλλη νοοτροπία τους. Ξέρεις, πολύ κλειστοί, πολύ εσωστρεφείς, και ειδικά όταν βλέπουν και γυναίκα και ξένοι, σου λέει να μην τις μιλήσουμε. Δηλαδή στην αρχή με σοκάρισε αυτό το πράγμα, γιατί εγώ ήθελα να πιάσω κουβέντα και επειδή σου λέω έπαιρνα πολλές φορές το καραβάκι και είμαστε 10 μηχανές κτλ. Τίποτα, κανένας. Και επιτέλους μου μίλησε ένα ζευγάρι που ήταν και δύο καβαλούσαν Χάρλι και με αυτούς έτσι έκανα παρέα και είναι μοναδικοί άνθρωποι που γνώρισα στην Νορβηγία. Και τους ρώτησες κιόλας. Ναι, ενώ από κάθε ταξίδι μου γνωρίζω πολύ κόσμο και την κρατάω τη φιλία, τη διατηρώ, τη συντηρώ. Και αυτούς τους ανθρώπους, ας πούμε, στο Μοντενέγκρο τους είχα δει στο πρώτο μου ταξίδι το 2011 και τους ξανασυνάντησα τώρα, ένα ζευγάρι πάρα πολύ καλό. Με βγάλανε έξω. Κρατάς επαφή, δηλαδή και που συνεχίσεις και κάνεις και τις επαφές και εδώ. Το συντηρείς το έργο. Ναι, το συντηρώ. Με μηνύματα, με τέτοια. Το συντηρώ. Γιατί μ' αρέσει, αυτό το έκανα από πολύ μικρή. Μ' αρέσει πολύ. Οπότε είσαι ένας πολύ ανοιχτός χαρακτήρας για να το συντηρείς και όχι, εντάξει, ναι, το συντηρώ. Δηλαδή με ανθρώπους που με ενδιαφέρει, το συντηρώ. Και στη Βουλγαρία, όταν γύριζα από ένα ταξίδι στη Βουλγαρία, για το οποίο δεν συζητήσαμε, ίσως δεν υπάρχει χρόνος, που ήταν πολύ δύσκολο ταξίδι, και είχα γνωρίσει
2-3 παιδιά, γιατί είχα παρκάρει έξω από ένα αστυνομικό τμήμα σε δρόμο που ήταν Καλντερίμη, πάλι με το 800. Και δεν ξέρω, κάτι έκανα και έπεσα και βγήκαν εκεί οι αστυνόμοι. Αυτά, να σε σηκώσουμε, να σε κάνουμε και τα λοιπά. Και έπιασα φιλία με ένα έτσι παιδί, το Γεωργή λέγεται, Γεωργή. Και τον ξαναείδα όταν γύρισα από την Ουκρανία. Το ξέρεις ότι έχω πάει στην Ουκρανία με τον πόλεμο. Δεν μιλήσαμε για αυτό το ταξίδι. Έχουμε πολλά να πούμε ακόμα. Έχεις πάει την ώρα που γινόταν ο πόλεμος, πήγες στην Ουκρανία? Ναι, δεν πήγα στην εμπόλεμη ζώνη, αλλά Ναι. μάζεψα κάποια χρήματα κτλ. Ήταν ανθρωπιστικό ταξίδι. Πριν 2 χρόνια έγινε αυτό. Ανθρωπιστικό. Ναι, δηλαδή μου βγήκε ότι θέλω να κάνω κάτι για την Ουκρανία. Ναι. Και μέσω της πρεσβείας της Ουκρανίας εδώ στην Ελλάδα μαζεύτηκαν κάποια λεφτά. Εγώ δεν είχα τίποτα πάνω μου, εννοείται. Και του μικρού fan club που έχω, ας πούμε, και μαζευτήκαν κάποια χρήματα, δηλαδή 5-6 χιλιάδες ευρώ, τα οποία πήγαν στους πρόσφυγες. Μέσω της πρεσβείας, ελπίζω να πήγαν. Εγώ δεν είχα τίποτα, ναι. Και πήγα εκεί, επισκέφτηκα κάτι. Πες το μωρέ που τους. Μάτσε και το μυαλό μου. Εκεί που τους μαζεύουν στις σκηνές και στα τέτοια. Ναι. Ξέρεις. Ήταν συγκλονιστικό ταξίδι, σόλο. Αυτό ήταν το πρώτο μου ταξίδι, το σόλο, ας το πούμε, μετά τον κορονοϊό. Το 22 έγινε αυτό. Που εννοείται ότι δεν θα ερχόταν κανένας φίλος μου, αλλά οι καλοί μου φίλοι έρχονται, λένε η επιστροφή της Πολυτήμης. Μου έχω οργανώσει 2 φορές μια επιστροφή. Ναι, είναι λίγο. Ναι, τραβηγούμε αυτό. Μισό να πάμε ταξίδι σε χώρα που είναι στην Ελλάδα, κάπου στα βόρεια, ανάλογα με το από πού επιστρέφω. Έγινε και πέρσι αυτό και με την Ουκρανία. Και συνεχίζουμε ένα ride όλο το Παρασκευό Σαββατοκύριακο και γυρίζουμε τη μισή Ελλάδα και έτσι ολοκληρώνεται το ταξίδι. Ωραία, περνάει. Ναι, πολύ ωραία. Αυτό είναι καταπληκτικό. Τους ευγνωμονώ, γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Τη μία φορά τους συνάντησα στην Καβάλα, την άλλη στην Καστοριά. Ξέρεις, πολύ ωραία μέρη και κάναμε έτσι πολύ ωραία. Μπήκαμε τα βουνά. Δηλαδή, εγώ μετά από 3.000 χιλιόμετρα, 4.500 που κάνω σε αυτά τα ταξίδια, κάνω άλλα 1.500 στην Ελλάδα. Εδώ, ναι, αλλά αυτό είναι πιο. Και Ναι. μετά Κυριακή βράδυ δεν θέλω να μπω στο σπίτι μου. Θέλω να συνεχίσω το ταξίδι. Έχεις παρατηρήσει ότι. Μάλλον θα σου το πω εγώ και άμα το σκεφτείς θα δεις ότι όντως έτσι γίνεται. Την ώρα που έχεις πέσει από τη μηχανή, ώσπου να μαζευτεί κόσμος, αργεί πολύ. Την ώρα που βγάζεις το κράνος και δίνει ότι είναι γυναίκα, δεν προστρέχουν όλοι. Μάτα μωρέ, ούτε καν. Γιατί μπορεί Είσαι να... κάτω με συνήθως- το κράνος και κάνεις έτσι και δεν έχει έρθει κανένας. Και Συνήθως- κάνεις έτσι και με το που κάνεις έτσι. Συνήθως δεν έχω βγάλει και το κράνος μέχρι να έρθουν στα μάτα. Ναι, και δεν σε ολοκλήρωσα για αυτό το φίλο μου τον Γεωργή, ότι ήταν αστυνομικός και αυτός εκεί πέρα και εγώ επέστρεφα Ελλάδα και μου λέει ότι εκείνο το απόγευμα βράδυ μου λέει ότι χρειαστείς, πες μου και να στείλουμε τα ελικόπτερα τα αυτά. Και κρατήσαμε φιλία όλα αυτά τα χρόνια και τον είδα γυρίζοντας από την Ουκρανία. Του λέω: θα σταματήσω στη Φιλιππούπολη, ειδικά για σένα. Κανόνισε την πορεία σου. Ήρθε, μου φέρε ένα μπουκάλι κρασί που το έφερε στην Ελλάδα και το ήπια στην υγειά του. Θα σου πω πολύ ωραίες αναμνήσεις, πολύ ωραίες φιλίες. Πολύ... Ναι, εγώ τρελαίνομαι δηλαδή γι' αυτά. Με τρελαίνουνε. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, θα αφήσουμε υλικό. Συνέχεια, Υλικό, ναι, ατελείωτο το υλικό. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Για άλλη μια φορά πάλι πάμε να το κόψουμε και πάλι δηλαδή, εντάξει, είναι άντε τις ασταμάτητο. Είναι ευχαριστίες. ασταμάτητο. Όχι, δεν είναι. Ναι. Λοιπόν, Να είμαστε καλά. υποσχόμαστε θα κάνουμε και άλλο βίντεο, θα βρεθούμε σίγουρα. Τώρα κοντά ετοιμάζεις κάτι, κανένα ταξίδι μήπως? Τώρα κοντά όχι, θέλω να δω τι θα κάνω το επόμενο καλοκαίρι, κάποιο adventurous πάλι, ταξίδι αν τα καταφέρω. Το καλοκαίρι να μας είμαστε έρχεται καλά. τώρα. Ναι, κάνω έτσι ένα μεγάλο το χρόνο, αν τα καταφέρω να δούμε να είμαστε καλά, λέω πάντα. Κάθε χρόνο το κάνεις το ταξιδάκι. Ναι, έτσι ένα μεγάλο και όλα τα άλλα τα περιφερειακά. Το μεγάλο τι εννοούμε μεγάλο? Μεγάλο. Μεγάλο σε μέρες. Μακριά από εδώ. Ναι, μακριά. Ναι. Εδώ να μας πεις, κάτι έχει στο μυαλό σου. Ναι, θα πάει εξωτερικό, μακριά. όπως πήγα η Μαλάια φέτος, πέρσι. Όχι, πήγα λέω το εννοώντας μεγάλο στην εξωτερικό, Ευρώπη. αλλά όχι Ναι, Ευρώπη και τέτοια Βαλκάνια, μακριά. Ναι, προσπαθώ πιο μακριά. Ναι. Τα Βαλκάνια και όλα αυτά τα ξεπετάω σε ένα πενθήμερο, δεκαήμερο, κάτι άλλο έτσι πιο, ξέρεις. Φλωρί, ακούτε τα. Μας έχει ευτυλίσει εδώ. Όχι, εντάξει, αν τα καταφέρω πάντα λέμε, να είμαστε καλά. Γιατί ακούμε πολλά και διάφορα και έχει φοβηθεί το μάτι μας. Ναι, αυτά. Χρήστο, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς για Λοιπόν. την τιμή, για αυτό που μου κάνεις. Και τίποτα, να είναι καλά όλος ο κόσμος να ταξιδεύει, αυτό λέω. Και τίποτα άλλο. Κάνει αυτό που τον ευχαριστεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ.